Φέραμε. Ερμόδωρε, την καλησπέρα μου στην Αυστρία. Τι κάνεις και πώς είσαι? Καλησπέρα και από εδώ. Καλησπέρα από τις Άλπεις. Μια χαρά είμαστε κι εμείς εδώ. Από τις Άλπεις. Το πέταξε. Να σκάσουμε τώρα, έτσι. Τι κάνεις, πώς είσαι? Στα 2 μέτρα από δάσος είμαι. Στα 2 μέτρα από το δάσος. Τα 2 μετρουλάκια από το δάσος. Δηλαδή μπαίνω και ξεκινάω και περπατώ στο δάσος και φεύγω. Εξαφανίζομαι. Εντάξει, αυτά είναι ζωάρα. Λοιπόν, ο Ερμόδωρος, παιδιά, πιστεύω πάρα πολύ το ξέρετε και από το TikTok, το ξέρετε και από το Facebook. Έχουμε πάρα πολλούς κοινούς φίλους. Τη σημερινή εκπομπή θα την δουν πάρα πολλοί κοινοί μας γνωστοί, καθώς είχαμε κάνει κάποιες κοινοποιήσεις. Δυστυχώς είχαμε ένα θέμα με το link, αλλά είμαι σίγουρος ότι χάρη στο κοινό που θα μας παρακολουθήσει θα μπορέσουμε ξανά να δώσουμε νέες κοινοποιήσεις στο link. Ήδη και εγώ και ο Ερμόδωρος έχουμε βάλει στο Facebook το νέο το σύνδεσμο, οπότε δεν νομίζω να υπάρξει και κάποιο πρόβλημα. Τώρα, θα θέλαμε, Ερμόδωρε, να συστηθείς και εσύ έτσι με τη σειρά σου στο κοινό της θετικής δοπαμίνης. Ποιος είσαι, ποιος είναι ο Ερμόδωρος? Τι εσύ, αυτό που λέγαμε πιο πριν. Γελάει. Τι εσύ, λοιπόν, ποιος είναι ο Ερμόδωρος? Ο Ερμόδωρος κάποτε λεγόταν Θεοδωρός και σε κάποια φάση του ήρθε να λαμπεί και λέει όχι, sorry. Θα το αλλάξω το παιχνίδι γιατί δεν μου μάθετε πράγματα όταν ήμουν μικρός, έτσι. Λοιπόν, αυτό που σπούδασα εγώ είναι μουσική. Κατά τη διάρκεια του σχολείου άρχισα να ερωτεύομαι τη μουσική, άρχισα να μελετάω μουσική ασταμάτητα και κάτω από το θρανείο, παρτιτούρες, ιστορίες, χαμός. Κρυφά. Κρυφά, ναι, κρυφό σχολείο. Μετά από την τρίτη γυμνασίου το είχα γράψει στο σχολείο κανονικά και είχα κάνει παρτιτούρες από κάτω και αυτό μελέτη μουσική. Δηλαδή είχα καρφωθεί σε αυτό. Αφού τελείωσα τις σπουδές εδώ, drums, πιάνα, αρμονίες, ιστορίες κτλ. Σιγά σιγά αφού τελείωσα τι είχα να κάνω εδώ πέρα, έφυγα και πήγα Λονδίνο. Όπου Λονδίνο έμεινα πάρα πολλά χρόνια. Έκανα εκεί πέρα το Bachelor. Πόσα χρόνια έμεινες, Λόνδον? 13. 13 και 2 χρόνια. Μην με βλέπεις που μικροδείχνω. 45 είμαι. Ναι. Είσαι και όμορφος. Τρώω πολύ μουστάρδα γι' αυτό. Λοιπόν, είχα και 2 χρόνια που γυρίσαμε. Η ιστορία της ζωής μου είναι τρελή. Εμείς αυτό θέλουμε, να ξεκινήσουμε με την ιστορία της ζωής σου, εννοείται. Αυτό θέλουμε, να σε μάθουμε. Το παίρνω από την αρχή τότε. Δεν έχουμε θέμα. Μία ερώτηση. Στην τρίτη γυμνασίου, θα τα πούμε όλα σήμερα. Στην τρίτη γυμνασίου υπήρξε κάποιος δάσκαλος που σε επηρέασε? Υπήρξε κάποια επιρροή? Γιατί είπες ότι ξεκίνησα σιγά σιγά να τα γράφω. Κοίταξε, γενικά, από μικρό κάτι με ενοχλούσε. Κάτι με ενοχλούσε, Το DNA. Το DNA, ναι. Το DNA. Μάλλον, δεν ξέρω. Ναι. Κάπου στο σχολείο μου φαίνονταν περίεργο. Η εκκλησία μου φαίνονταν περίεργη. Υποσυνειδήτως, κάποια πράγματα μάλλον καταγράφονταν και μέσα μου υπήρχαν αντιφάσεις. Δηλαδή, από τη μία ο Ηρακλής, από την άλλη κάτι θυμάμαι στο σχολείο που μας έφεραν παπά για εξομολόγηση. Και λέγα, να εξομολογηθώ. Τρίτη γυμνασίου. Μικρό παιδί. Τι έχω κάνει. Ναι. Τι φάση. Τέλος πάντων, μία από το σχολείο, κάτι δεν μου πήγαινε. Τέλος πάντων, αυτό που με απορρόφησε ήταν η μουσική. Γιατί κάτι με έλεγα wow και κόλλησε εκεί πέρα. Γιατί το άλλο δεν με ενδιαφέρε. Άρχισε να μου είναι και ενοχλητικό, μπορώ να πω. Ενώ ήμουν καλός μαθητής μέχρι και τρίτη γυμνασίου, ας πούμε. Αλλά μου βγήκε η δημιουργικότητά μου και στη μουσική. Λοιπόν, αυτό που με επηρέασε και κόλλησα με τη μουσική είναι η πρώτη μου κοπέλα, της οποίας η μαμά και ο πατριός ήταν μουσική.
Και μπήκα μέσα σε αυτό. Τι ηλικία μιλάμε τώρα, πόσο χρόνο ήσουνα? 15 να ήμουν, πόσο να ήμουν. 14. Λίγο μετά από το γυμνάσιο δηλαδή. Κάπου εκεί, ναι. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς. Νομίζω τρίτη γυμνασίου. Πόσο χρόνο είμαστε τρίτη γυμνασίου. Εκεί, ναι, τόσο. Αλλά από πριν είχα αρχίσει να ακούω πάρα πολύ μουσική. Η αδελφή μου ήταν αρκετά χρόνια μεγαλύτερη. Είχα βρει τη δισκοθήκη της, κάτι Led Zeppelin, κάτι Pink Floyd, κάτι Jethro Tull, κάτι Janis Joplin και τα χαλιώσει. Τέλος πάντων. Μουσική, έτσι. Τελειώνω τα οδεία μου, τα ΣΕΑ μου και τα ΜΕΑ μου εδώ και φεύγω και δίνω οντισιόν σε ένα πανεπιστήμιο στην Αγγλία. Περνάω, μαζεύω τα μποκαλάκια μου και φεύγω. Εκεί βρέθηκα σε ένα περιβάλλον όπου δεν ήμουνα εγώ και κάτι άλλοι φίλοι μου που παίζουν μουσική, ήταν ολόκληρο πανεπιστήμιο. Όπου πέρασα πάρα πολύ καλά. Έπαιξα πάρα πολύ. Έμαθα πάρα πολλά. Και το πρώτο μου μεγάλο, πώς να το πω αφυπνιστικό, να το πω φιλοσοφικό, να το πω... θα το εξηγήσω, τέλος πάντων. Έκανα μαθήματα εκτός πανεπιστημίου σε κάποια φάση με έναν ντράμερ, ο οποίος δυστυχώς έχει φύγει τώρα. Λεγόταν Pete Zeltman. Αυτός ήταν δάσκαλος του... δάσκαλος στο... πώς λέγεται... Drummers Collective στη Νέα Υόρκη. Ερωτεύεται μια Αγγλίδα αυτός, μουσική, κουκουρούκου. Φεύγει, ξεμένει Αγγλία τέλος πάντων και είχε ξεμείνει Αγγλία αυτός. Έτσι. Είχε παίξει με το Steve Vai αυτός. Η σχολή Steve Vai, Zappa κτλ. Ασχολείται πάρα πολύ με πολυρυθμίες. Η πολυρυθμία τι είναι? Ο ένας ρυθμός πάνω στον άλλον. Και να φανταστείς τι είχε κάνει ο τύπος. Είχε κάτσει, είχε πάρει ηχογράφηση από πυροτεχνήματα, είχε βάλει παλμό, μετρονόμο, έτσι. Είχε κάτσει και το είχε γράψει στη παρτιτούρα όλο αυτό το πράγμα. Από πυροτεχνήματα. Από πυροτεχνήματα. Απίστευτο, με πιάνεις αδιάβαστο. Έτσι. Εντάξει. Ναι. Δηλαδή, αυτό που ακούς και σου ακούγεται χαόντες. Έτσι, το είχε πάρει, το είχε βάλει παλμό και είχε κάτσει και είχε γράψει πού πέφτει η κάθε αξία, η ρυθμική. Τι μας λέει ο Πυθαγόρας? Το παν ο αριθμός. Έτσι. Έχοντας λοιπόν αυτή την εμπειρία με αυτό το τρελοκομείο που είχα για δάσκαλο, που πήγαινα ξέμενα από φράγκα και είχα μετρημένα τα φράγκα μου για να κάνω μαθήματα, ξέρω εγώ κατά τις 20 του μηνός, είχα πάρει όλα με τα εφόδια, ας πούμε, και έτρωγα, πώς το λένε, μακαρόνια μετρημένα. 5 τα έχασα από το τέτοιο μετρημένα για να κάνω τα μαθήματα. Λοιπόν, και είμαι σε μια φάση στο μετρό του Λονδίνου και κάθομαι και περιμένω το τρένο. Και ακούω θόρυβο, περπατήματα, τρένα να περνάνε, φασαρίες, ο ήχος, ο θόρυβος ενός σταθμού τρένου του Λονδίνου. Έτσι. Πολύ busy. Έτσι όπως είμαι αφηρημένος, ξαφνικά αρχίζω και όλον αυτό τον ήχο να τον μεταφράζω σε ρυθμό και να ακούω όλον αυτόν τον θόρυβο, αυτό που έκανε και ο δάσκαλός μου με τα πυροτεχνήματα, να γίνεται μέσα στο κεφάλι μου με τον ήχο και το θόρυβο του σταθμού του μετρό. Μπορεί αυτό να γίνει? Αυτό το κάνει ο εγκέφαλός σου. Είναι αυτοματοποιημένο, πρέπει να ξέρεις μουσική. Πρέπει να ξέρεις μουσική. Πρέπει να ξέρεις μουσική και πρέπει να έχεις εντρυφήσει και στο συγκεκριμένο τομέα. Που δεν είναι, δηλαδή είναι κάτι πολύ ειδικό. Είναι καθαρά μαθηματικά μέσα στη μουσική. Δηλαδή σκέψου, έχεις αυτό το διάστημα. Ωραία, από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι. Αυτό το διάστημα μπορείς να συνεχίσεις να το χωρίζεις επάπειρο. Έτσι.
Αυτό εδώ. Δηλαδή μπορείς να το χωρίσεις σε 4, σε 3, σε 2, στη χρυσή τομή. Έτσι, μπορείς να το χωρίσεις σε πάρα πολλά πράγματα. Τώρα, πες ότι το έχεις χωρίσει μία φορά σε 4 και να παίζεις το 4. Πάνω από αυτό το 4 μπορείς να παίξεις ένα χώρισμα 3, ένα χώρισμα 5, 7, 9, 10, 12 και πάει λέγοντας. Έτσι. Οπότε, μπορείς να εμβαθύνεις πάρα πολύ μέσα σε αυτό το πράγμα. Σε κάτι τέτοιο στηρίζεται και η ίδια η jazz. Έτσι. Η jazz, γιατί σε ένα μη εκπαιδευμένο αυτή ακούγεται τόσο παρανοϊκή. Παρανοϊκή και χαόδης. Γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ότι είναι ουσιαστικά τι, νότα πάνω σε μια άλλη νότα. Αν το καταλαβαίνω σωστά. Πρόσεξε. Γιατί έχει απόλυτη σχέση με τη φιλοσοφία και με την νόηση όλο αυτό το πράγμα. Ένας εκπαιδευμένος μουσικός, είναι και πρέπει να το σκέφτομαι γιατί δεν είναι εύκολο να το μεταφέρω. Με δικά σου λόγια. Προσπαθώ. Ένας εκπαιδευμένος μουσικός, ας πούμε, ένας απλός μουσικός, θα παίξει 4 τέταρτα, που είναι πουφ, καφ, έτσι, βατά πράγματα. Η βατή λογική που είναι. Λοιπόν, το υπερβατικό ποιο είναι? Από αυτά τα 4 τέταρτα να αρχίσει να φεύγεις όλο και πιο μακριά, όλο και πιο μακριά, όλο και πιο μακριά, όλο και πιο μακριά. Υποδιαίρεση της υποδιαιρέσεως, υποδιαίρεση. Έτσι. Πίσω στη φιλοσοφία, από το εν, τη μονάδα, στην πολλαπλότητα. Από την πολλαπλότητα, πίσω στο εν. Έτσι. Αυτά όλα είναι λοιπόν. Ναι, πρέπει κάποιος να έχει εντρυφήσει στη μουσική και στη φιλοσοφία, για σένα. Αυτό θα σου πω μετά. Όταν φτάσουμε στη φιλοσοφία, μου ήρθε ουρανοκατέβατο όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, θα σου το πω μετά, θα πάμε και μετά. Λοιπόν, ένας καλός μουσικός εξασκείται, μαθαίνει τους κανόνες του ρυθμού, της αρμονίας κτλ. Και γίνεται όλο αυτό το πράγμα όλο και πιο πολύπλοκο και το πιο κατανοητό παράλληλα μέσα του και κάνει αυτό. Φεύγει. Αλλά ανά πάσα στιγμή, δηλαδή ακούς μια μπάντα και τους ακούς και είναι μες στην παράνοια. Τι παίζουν, είναι σχεδόν χαόδες αυτό που παίζουν. Ξαφνικά από εκεί που ακούς ένα χαόδες, ξαναγυρνάνε όλοι και παίζουν το θέμα του κομματιού που ήξερες. Έτσι. Αυτό γιατί είναι? Γιατί αυτοί έχουν αυτό που είχαν οι Έλληνες όταν ήταν στα καλά τους, το οποίο ποιο ήταν? Η Ομόνοια. Αυτοί που είχαν φύγει όλοι μαζί και είχαν απομακρυνθεί, μπορούσαν με τη μία να κάνουν αυτό, γιατί λειτουργούσαν ακριβώς γνωρίζοντας όλοι τους κανόνες του ρυθμού και της αρμονίας και έχοντας εμπειρία στο παίξιμο, έτσι, αποκτάς μία συναίσθηση, μία επίγνωση, μία συναίσθηση του τι σου γίνεται γύρω σου, συνειδητότητα, ούτως ώστε να μπορείς μαζί με τους άλλους να κινηθείς. Πώς κινούνται τα πουλιά? Ναι. Βλέπεις τα πουλιά. Υποτίθεται όλα μαζί, αλλά υπάρχει ένας κοινός νους. Πώς μπορεί να συμβαίνει αυτό το πράγμα όμως σε 5-6 μουσικούς ταυτόχρονα? Αυτοί όλοι από τη μία να φεύγουν και από την άλλη να ξανά είναι μαζί στο παιχνίδι. Όλη αυτή η εκπαίδευση, η τριβή, η προσωπική σου μελέτη, η ικανότητά σου να μπορείς να συνεργαστείς με τους άλλους, είναι ένα συνδυασμός εμπειρίας και γνώσης. Η Ηλιάνα ρωτάει, Ερμόδωρα, επομένως ισχύει αυτό που λένε για την αρμονία των 432 Hz? Γνώμη. Γιατί πριν λίγο καιρό και εγώ διάβασα. Δεν το ρωτάει, λέει Ερμόδωρα, επομένως ισχύει αυτό που λένε για την αρμονία των 432 Hz? Αυτό το ρωτάει η Ηλιάνα, η Firefly. Για το κούρδισμα. Άρα για το κούρδισμα, ναι, ότι άλλαξαν το κούρδισμα σε κάποια φάση. Μπράβο, σωστά. Υποπτεύουμε πως ναι. Έτσι νομίζω. Έχει επίδραση αυτό στο αποτέλεσμα? Έχει επίδραση στο αποτέλεσμα, ναι. στο ακουστικό το αποτέλεσμα? Δηλαδή, θα επηρεαστεί ένα μουσικό κομμάτι π.χ. αν αλλάξουν το κούρδισμα? Γιατί εγώ δεν έχω ιδέα από μουσική, έτσι. Άσε που ακούω τα πάντα, αλλά είμαι άμουσος. Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ.
Και πάλι θα πω υποπτεύομαι, πώς ναι. Και λέω υποπτεύομαι γιατί δεν είμαι μουσικολόγος. Αυτά είναι πράγματα τα οποία... Λοιπόν, τώρα που έχουμε πει σε αυτό λίγο και χανόμαστε σε αυτό και δεν μπορώ και να απαντήσω. Ναι. Αυτό το πράγμα μας έκαναν. Τι έκαναν από το Μεσαίωνα και μετά? Διέρεσαν τη γνώση σε τέτοιο επίπεδο που ο καθένας από εμάς τελειώνοντας το πανεπιστήμιο μπαίνει σε κουτάκια. Έτσι. Ξέρω ήδη τι θα πεις. Σε πιάνω ήδη θα πεις. Αυτό που υπήρχε σαν αρμονία στους οργανοπαίχτες, όπου ο καθένας έπαιζε το κομμάτι του, αλλά ταυτόχρονα στο τέλος δημιουργούσαν μια ολική αρμονία, το έχουν κάνει αντιστρόφως ανάλογο στην κοινωνία. Δηλαδή, έχουν πάρει όλους εμάς, μας έχουν στείλει τον καθένα σε έναν ξεχωριστό κλάδο πανεπιστημίου, μας έχουν κατακαιρματίσει. Το έχεις κάνει αυτό ανάρτηση στο Facebook. Το έχω μπροστά μου τώρα. Μας έχουν κατακαιρματίσει σαν κοινωνία, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε όλοι μαζί να δρούμε σαν ένα ενιαίο αρμονικό σύνολο. Σωστά. Την ομόνοια. Τον όμοιο νου. Ο όμοιος νους δεν είναι ίσος νους. Αυτό που ευαγγελίζονται με την ισότητα. Ο όμοιος νους δεν είναι ίσος νους. Δεν είναι ίσος. Τι είναι ο νους? Έτσι. Γιατί σου έχω ετοιμάσει αυτή την ερώτηση και σε περιμένω 15 λεπτά. Λοιπόν, τι είναι ο νους? Έχουμε μπει στα βαθιά εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, ναι. Ο νους είναι αυτός ο μουσικός ο οποίος έχει καταφέρει να κάνει αυτό το πράγμα. Να έχει τον έλεγχο πιάς της κίνησής του μέσα στο χωροχρόνο. Η μουσική είναι ένα πολυδιαστατικό πράγμα, έτσι. Η μυθολογία μας τι λέει? Ώρες, μούσες, ο Απόλλων είναι μουσικός και παίζει λύρα, την επτάχορδη, ο Ορφέας είναι μουσικός και πάει λέγοντας. Γιατί ο ίδιος ο νους, μου έλεγες κάτι ότι ήθελες να πούμε περί διαλεκτικής. Η ίδια η μουσική είναι διαλεκτική και η ίδια η ζωή είναι διαλεκτική. Λοιπόν, ο καλός ο μουσικός μπορεί να συνδυάσει τις νότες κατάλληλα, ούτως ώστε να μπορεί να πορεύεται μέσα στους ήχους και τη μουσική, τα οποία τι είναι? Είναι events. Events έχει και η ζωή μας, έτσι. Στη ζωή μας περνάμε χαρούμενα ακόρντα, λυπημένα ακόρντα, εντάσεις, παύσεις, λάθη που γίνονται, φάλτσα. Το θέμα είναι αυτό το φάλτσο που θα πάρεις. Αν είσαι καλός μουσικός και αν είσαι καλός μαέστρος στην ίδια σου τη ζωή, αυτό το λάθος που έκανες θα το πάρεις και θα το μετατρέψεις και θα το κάνεις ολόκληρη συμφωνία. Δηλαδή η διαλεκτική τι είναι? Είναι μέσα από τη θέση και την αντίθεση στα πράγματα να οδηγήσει πάντα εσύ στη σύνθεση. Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Αυτή ήταν η ελληνική παιδεία όμως. Αυτό ήτανε. Εκλεκτή παιδεία όμως. Όχι για όλους, Όχι για όλους. Όχι για όλους. Θα σου πω. Αυτό που έχω καταλάβει... Γιατί και ας πούμε έλεγε ο Πρωταγόρας ότι δεν γίνεται. Άμα δεν με πληρώσεις, πήγαινε κόντρα ο Σοκράτης στον Πρωταγόρα και έλεγε ο Πρωταγόρας, είναι δυνατόν να μην πληρώνεσαι για αυτό που ξέρεις και κάνεις? Έλεγε το Σοκράτη. Εγώ, έλεγε, μιας και είμαι σοφιστής, πληρώνομαι. Εννοείται, γιατί αυτή είναι η δουλειά μου και εφόσον την κάνω καλά, πρέπει να τα αμείβομαι κιόλας. Ενώ ο Σοκράτης διαφωνούσε. Έτσι είναι. Αν αρχίσεις και μελετάς στην Ελλάδα, έτσι, όλοι μας στην παράδοση, να μπεις μετά μου το και να αρχίσεις να διαβάζεις. Είναι ολόκληρη η πραγματικότητα. Ναι, δηλαδή, ναι, το πιστεύω. Όσο περισσότερο εμβαθύνεις μέσα σε αυτό το πράγμα, είναι πραγματικά ό,τι θα συναντήσεις τη ζωή σου, υπάρχει στα κείμενά μας. Ναι. Ο κάθε χαρακτήρας ανθρώπου εννοείται. Λοιπόν, αυτό που έλεγες πριν, ουσιαστικά η μυθολογία, το 12θεο και αυτό και εκείνο και τ' άλλο, είναι η ίδια διαλεκτική. Όλο αυτό το πράγμα είναι η διαλεκτική. Δεν είναι αυτό που διαφημίζουν στη σύγχρονη εποχή οι θρησκείες, ότι το 12θεο ήταν πάμε να κάνουμε θυσίες, βωμούς και ηλιθιώτες και σαχλαμάρες και τραλού-τραλαλά, και ταυτόχρονα το ιερατείο, να σε προλάβω, σχεδίαζε γεωδετικούς τριγωνισμούς στον ελλαδικό χώρο και τα Μαντία και η Δοδόνη και η Δελφή και η Ακρόπολη και όλα μαζί συνηχούσαν ταυτόχρονα
παγκόσμια μουσική, πανελλήνια μουσική, πράγματα και θάματα που πόσα ξέρουμε για την αρχαία Ελλάδα. Και αυτό με τον τριγωνισμό θα τα πούμε σε άλλη εκπομπή. Πόσο % πιστεύεις ότι ξέρουμε για την αρχαία Ελλάδα? Την πραγματική εικόνα. 3%, 5%, 10%. Ακόμα και από τα κείμενα που έχουν διασωθεί. Όπως διασώθηκαν. Όπως διασώθηκαν, ναι. Από αυτούς που διασώθηκαν. Από αυτούς. Αλλά είμαστε σε μια φοβερή εποχή τώρα. Που νομίζω γι' αυτό γίνεται και ό,τι γίνεται. Δηλαδή αυτά που γίνονται γύρω μας. Νομίζω πρέπει κάποιος να είναι λίγο χαζούλης, να μην καταλαβαίνει ότι κάτι παίζει. Κάτι παίζεται. Κάτι βρωμάει. Έτσι. Ναι. Τίποτα δεν είναι άσπρο μαύρο, ποτέ. Έτσι. Υπάρχουν και όλες είναι οι ενδιάμεσες αποχρώσεις του γκρι. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι το ίντερνετ ήταν κάτι το οποίο έδωσε τη δυνατότητα σε μένα, σε σένα και τα λοιπά, να έχουμε άμεση πρόσβαση σε γνώση, πολλή γνώση. Έτσι. Η οποία δεν ήταν διαθέσιμη πριν το ίντερνετ. Και υποθέτω ότι όλοι οι μεγάλοι εκδοτικοί που εξέδιδαν βιβλία μέχρι τότε ήταν, πώς να το πω ευγενικά, του κατηχητικού, πώς να το πω. Να το πω έτσι. Είπαμε σήμερα θα πούμε σε βαθιά νερά. Ο κόσμος ξέρει ποιος είναι ο θετικός, ξέρει ποιο είναι το κανάλι. Δεν χρειάζεται να πούμε σε βαθιά νερά, τα έχουμε πει σε άλλες εκπομπές. Καλά το λες. Θέλω να πω, ελευθερώθηκαν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να εκδώσουν το δικό τους βιβλίο, έχοντας κάνει τη δική τους έρευνα, που αυτό μας δίνει τη δυνατότητα, εμένα και σένα, να παίρνουμε μυρωδιά από πάρα πολλά πράγματα. Μπράβο. Έτσι. Μπράβο. Δηλαδή, δεν έχουμε τη δυνατότητα ο καθένας από εμάς να πάρουμε ένα USB και να περάσουμε όλη την αρχαία ελληνική γραμματεία στο κεφάλι μας. Δεν γίνεται. Πού αυτός, μακάρι. Μακάρι, αλλά δεν γίνεται. Εγώ νομίζω ότι και να διαβάσεις όλα τα 800-900 χίλια βιβλία που έχει ο Κάκτος, μόνο ο Κάκτος για την αρχαία Ελλάδα, τόσα έχει, 700-800 βιβλία είναι, και να τα απορροφήσεις όλα, θα τρελαθείς. Θα πεις, τι έχω πάθει τώρα? Έπαθα σοκ. Εγώ ξέρεις τι κάνω. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια. Διαβάζω, είμαι σε μια φάση ζωή μου που είναι διαμορφωμένη έτσι η ζωή μου πλέον, που έχω πολύ χρόνο, ενώ παράλληλα, ας πούμε, αυτό είναι το εργαστήριό μας με τη γυναίκα μου, έτσι. Φτιάχνουμε κοσμήματα και έχουμε κοσματοπολείο. Όταν φτιάχνω κοσμήματα, είμαι συνέχεια με ακουστικά και ακούω διαλέξεις φιλοσοφία στο YouTube, φρικτορίες, ξένους. Ναι. Ακούω, έτσι. Ή διαβάζω. Στο μαγαζί, επίσης το ίδιο. Κοσματοπολείο δεν είναι σούπερ μάρκετ. Μπαίνει ένας πελάτης κάθε 2 ώρες. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πολύ πάνω σε αυτό που λες, που είναι πολύ σημαντικό. Και τότε μου γίνεται μια ερώτηση πολύ αυθόρμητα. Γιατί πριν από λίγο λέγαμε τι είναι ο νους, και τώρα μου λες ότι την ώρα που φτιάχνεις τα κοσμήματα, ο νους σου ακούει κάτι άλλο, αλλά ταυτόχρονα είσαι συγκεντρωμένος σε κάτι άλλο και εργάζεσαι. Πώς γίνεται αυτό? Πώς το συνδυάζεις αυτό το πράγμα? Πώς το κάνεις? Πώς το καταφέρνεις? Θέλει συγκέντρωση αυτό. Θέλει συγκέντρωση. Γιατί μου θυμίζει εμένα. Εγώ τώρα σε ρωτάω, πρώτη φορά κάνουμε ζωντανή εκπομπή μαζί. Δεν έχει να κάνει ότι το στήσαμε. Είμαι κι εγώ έτσι. Δεν ξέρω αν έχω δέπει. Η λέξη συγκέντρωση, για να το χτυπήσουμε ωραία, να το παρκάρουμε στο νου, έτσι. Για πάμε. Η λέξη συγκέντρωση είναι σύνθετη και αποτελείται από την λέξη συν, την λέξη και τη λέξη κέντρο προφανώς. Ακριβώς. Το να κεντράρεις τη ζωή σου σημαίνει ότι λειτουργείς με το νου. Δημιουργείς με το νου. Λειτουργείς με το νου. Συγγνώμη, λειτουργείς με το νου. Γιατί εσύ όμως ταυτόχρονα δημιουργείς και με το σώμα εκείνη τη στιγμή. Γιατί φαντάζομαι ότι τα χέρια δουλεύουν, τα μάτια δουλεύουν, πρέπει να δουλέψεις για να δημιουργείς το κόσμο, σωστά ή όχι? Ναι, ακριβώς. Τα κάνεις όλα μαζί. Αυτό δεν είναι τίποτα. Μην ξεχνάς
Τα τύμπανα. Τα τύμπανα είναι 4 μέλη και μυαλό, όλα συνεργάζονται για να παράγουν μουσική. Είναι ακόμα χειρότερο η μουσική. Από άποψη... Πιο δύσκολο. Πώς το λένε, multitasking. Ναι, multitasking. Ναι. Πιο δύσκολο. Αλλά αυτό που συνειδητοποίησα τώρα, επειδή επανερχόμαστε με το νου, τι δεν μας μαθαίνουν από το σχολείο. Έτσι, που το μάθαιναν στην αρχαιότητα από πιτσιρίκια. Να λειτουργούμε με το νου. Ο νους δεν είναι οι σκέψεις, δεν είναι το μυαλό, έτσι, και φυσικά δεν είναι ο εγκέφαλος το υλικό. Έτσι. Ο νους είναι ο παρατηρητής αυτού του πράγματος. Έτσι. Ο Οδυσσέας, όταν γίνεται ου-της, γίνεται ο παρατηρητής του εαυτού του. Ο οποίος μπαίνεται στο κατάρτι για να μην ακούει τις σιρήνες κτλ. Οι σιρήνες είναι οι σκέψεις του. Μπορούμε να το πούμε αυτό μεταφορικά. Ότι οι σιρήνες είναι οι σκέψεις του, είναι το μυαλό του, είναι τα παιχνιδίσματα που το κάνει το μυαλό. Όλα αυτά. Δηλαδή τα έχει μεταφέρει τόσο ωραία Όμηρος, ας πούμε, στον κόσμο. Παιδιά, μην ξεγελιάστε, έτσι. Η ελληνική μυθολογία είναι κάτι άλλο. Ναι. Στον Κρατήλο του Πλάτωνος, έτσι, μας λέει ότι οι σιρήνες είναι αυτές που σιγάζουν το ήριν. Το ήριν, τον ηρμό, τη λογική. Έτσι. Άρα λοιπόν αυτοί που ξέρανε ελληνικά καταλαβαίναν τι σημαίνει η λέξη σιρήνα και Οδυσσεύς. Ξέρανε τι παίζεται και τι θέλει να μας μεταφέρει ο Όμηρος. Εμείς δεν ξέρουμε. Διδάσκονταν. Ναι, εμείς δεν ξέρουμε. Επειδή δεν ξέρουμε ελληνικά. Διδάσκονταν είναι ετυμολογία. Απίστευτο. Άρα λοιπόν η ετυμολογία της λέξης σιρήνες σημαίνει, πες το άλλη μία για να το πιάσει και ο κόσμος. Αυτές που σιγάζουν το ήριν, τη λογική, τον ηρμό. Ήριν. Απίστευτο. Αυτή είναι η ετυμολογία μας δίνει ο Σωκράτης. Θα πεταχτεί ο γλωσσολόγος και θα μας πει δεν σημαίνει αυτό. Είναι παρετυμολογία, θα σου πει. Είναι παρετυμολογία. Είναι παρετυμολογία. Ναι, είναι παρετυμολογία. Του Σωκράτη. Ναι, στα Ελευσίνια Μυστήρια. Και θα έρθεις εσύ, η γλωσσολόγα, να μου πεις ότι έλεγε βλαγίες ο Σωκράτης. Ο οποίος τα νοήματα που σου σερβίρει σου δημιουργούν εκρήξεις στον εγκέφαλο. Έτσι. Συνάψεις. Τι σημαίνει συνάψεις? Συν και άπτο. Ανάβω. Συν και άπτο. Μπράβο. Και ερώτηση. Πώς ήξεραν ότι οι εγκεφαλικές συνάψεις παράγουν μικρές εκρηξούλες? Μικρές εκρηξούλες, γιατί αυτές οι εκρηξούλες είναι ηλεκτρισμός. Το ξέρουνε. Το ξέρανε. Πώς το ήξεραν? Πώς. Ναι. Σε ποιο κείμενο? Ο Σωκράτης το λέει. Δεν θυμάμαι τώρα. Σαν από τα πλατωνικά κείμενα. Μας λέει καθαρά ότι μας μιλάει περί αρχαίων ελληνικών. Συγγνώμη, η αρετή, φαντάζομαι ότι πρέπει να είναι οι φίλοι μας, η κοινή μας φίλη, η Μπουρνά, η Γεωργακοπούλου γράφει, βάλε και το ότι κολλάει και ο Σύριος εδώ. Δεν ξέρω, δεν ξέρω, Σύριος, δεν ξέρω αν το διάβασες λίγο πιο πάνω, αρετή G, που γράφει. Η αρετή είναι, πιάνουμε κάτι συζητήσεις με την αρετή. Νομίζω πρέπει να είναι η αρετή. Να σου πω, έχει πολλά μήνυματα. Άκου, αυτή ντρέπεται. Αλλά να την πεις να κάνετε live. Η αρετή, ναι. Ναι. Να κάνετε live. Αφού σου λέω, έχουμε μιλήσει ήδη με την αρετή και λέει για δικούς μου λόγους και αυτά, λέει, εγώ αποτραβιέμαι, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ. Δηλαδή και προχθές το άκουσα το μήνυμά της και μου το επιβεβαίωσε. Πάμε λοιπόν, είναι και ο Σύριος. Οι σιρήνες μπορεί να συνδέονται με το Σύριο. Αυτό το πρόθυμα, το Δεν ξέρω. Για γράψε λίγο παραπάνω. Για πήγαινε το λίγο παραπάνω, γιατί δεν μου έρχεται σύναψη. Εγώ το βλέπω τώρα, ας πούμε, εγώ έχω μπροστά μου όλα τα μηνύματα που μου έχουν στείλει. Το βλέπω, αλλά δεν ξέρω τι... Ναι, αλλά δεν ξέρω τι εννοεί, δεν ξέρω τι θέλει να πει. Θέλει να πει ότι συνδέεται με τις σιρήνες που λέγαμε μόλις τώρα. Με τις σιρήνες. Συνδέεται με τις σιρήνες, ναι, αλλά δεν ξέρω γιατί η αρετή είναι της αστρολογίας. Αλλά της παλιάς αστρολογίας. Οπότε... Τώρα αυτή γράφει όχι άλλη αρετή, λες. Αυτή η αρετή είναι αρετή... Η Γεωργακοπούλου. Αυτή είναι η αρετή Γεωργακοπούλου. Η άλλη είναι η αρετή η Μπουρνά. Σωστά. Όχι, και αυτή φίλη μου, ναι. Και αυτή...
Εντάξει. Λοιπόν. Για τη Γεωργακοπούλου σου λέω. Ναι. Αυτό έγραψε. Επειδή ξεκινάνε και τα δύο από ΣΥΡ. Γι' αυτό ναι, γράφει. Αλλά αρετή αστρολογικά δένει με το Σύριο με κάτι με τη μυθολογία αυτό. Δηλαδή και με την Οδύσσεια. Δεν ξέρω. Αυτό αρετή εσύ θα μπορείς να το ξέρεις. Είδες τι μας έχουν κάνει. Είναι αυτό που σου λέγα πριν. Πήγαινε στη φιλοσοφική σχολή. Είναι λογικό. Και μελετούσες τα πάντα. Είναι λογικό. Γεωμετρία, αυτό, μουσική, το ένα το άλλο. Ακριβώς. Αυτοί μπορεί να μαλώνανε μεταξύ τους. Μπορεί μεταξύ τους να είχαν οι σχολές αντιπάθειες, άλλα υποστήριζε μία, άλλα η άλλη. Αλλά επειδή ξέρανε πάρα πολύ καλά ελληνικά και δεν ήταν χαζούλιδες όπως έχουμε καταδείξει εμείς σήμερα. Έτσι, εγώ πιστεύω ότι στα πιο βασικά πράγματα, μαθηματικά, είτε είναι φυσική, είτε είναι γεωμετρία, είτε είναι η ανθρωπολογία, πιστεύω ότι συμφωνούσαν μεταξύ τους. Απλά είχαν απλά κάποιες πολύ εκλεπτισμένες διαφορές μεταξύ τους. Τώρα, μία παύση να πω. Έχω βάλει σήμερα την εξής ερώτηση στη δημοσκόπηση. Πρόλαβα. Τι εκπομπές προτιμάτε? Μέχρι στιγμής από περίπου 199, πάμε για 200 ψήφους, το 59% ψηφίζει Ερμόδωρε αρχαία Ελλάδα, που σημαίνει ότι τι γίνεται, ο κόσμος έχει αρχίσει και αλλάζει. 18% χριστιανισμό, 3% Βυζάντιο, 20% Ερμόδωρο και θετικό, λέει. Πάντα βάζω μία απάντηση να πικάρω έτσι λίγο σε εισαγωγικά να πικάρω το κοινό. 20%. Που σημαίνει ότι αυτό ανοίγει παράθυρο και για μελλοντική εκπομπή, γιατί ξέρεις, σε έχω τσεκαρισμένο, σε έχω φακελωμένο. Ξέρω δηλαδή ήδη και την επόμενη φορά. Σε πειράζει. Η εκπομπή θα ήθελα να κάνω. Για πες. Εγώ ψοφάω για τέτοια. Ξέρεις τι συνειδητοποίησα, αρέσει. Το έχουμε ανάγκη αυτό. Ναι, όλος ο κόσμος. Ξέρεις πόσο καιρό μου το γράφανε. Απλά δεν υπήρχε τόσο καιρό πλατφόρμα στο YouTube. Αν ήταν έτσι, εγώ θα το είχα κάνει πάρα πολύ καιρό πιο πριν. Εγώ ψοφάω να μιλάω με κόσμο, να ανοίγω στον κόσμο, ο κόσμος να λέει ποιος είναι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Ερμόδωρος να δώσει παλμό στον κόσμο, να τους πει εσείς. Εμείς που ξέρω εγώ ασχολούμαστε με την αρχαία Ελλάδα, δεν είμαστε τίποτα σατανισμένοι φευγάτοι τύποι. Ασχολούμαστε γιατί έχουμε βρει ότι υπάρχει ένας πλούτος και μια γνώση που μπορεί να αναβαθμίσει τη ζωή μας. Και μιας και μιλάω για αναβάθμιση, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Πιστεύεις ότι έχοντας υπόψη μας όλα αυτά που λέγαμε μέχρι τώρα για τον νου, μπορεί ο νους να αλλάξει τη ροή των γεγονότων και της ζωής, ο παρατηρητής νους, το υπερεγώ, ας το πούμε έτσι, γιατί και στην γιόγκα το υπερεγώ είναι αυτό που παρατηρεί συνεχώς το ασυνείδητο και το υποσυνείδητο. Υπάρχει το υπερεγώ που τα παρατηρεί και τα βλέπει. Μπορεί η ροή της ζωής σου να γίνει καλύτερη, Ερμόδωρε, αν ασχοληθείς με τη φιλοσοφία? Μπορείς να είσαι πιο ευτυχισμένος? Τι απαντάς? Βέβαια. Για μένα πλέον η φιλοσοφία είναι μονόδρομος. Ουσιαστικά αυτό που κατάλαβα και το διάβασα κιόλας σε ένα κείμενο του Πλωτίνου και είχα μείνει κάγκελο. Η φιλοσοφία είναι η μουσική. Βασικά το λέει το καπελαδούρα μου, custom made να πούμε. Philosophy is the highest form of music. Ναι, η φιλοσοφία είναι η ανώτερη μορφή της μουσικής. Ναι. Όταν συνειδητοποιήσεις τι είναι η αρχαία ελληνική γραμματεία και η αρχαία ελληνική σκέψη, ουσιαστικά είναι το να γίνεις ο μαέστρος της ζωής σου. Έτσι. Να μην σε επηρεάζουν τα εξωτερικά τα γεγονότα ή ακόμα και αν σε επηρεάζουν να αντιδράς σωστά. Να τα διαχειρίζεσαι. Πάνω κάτω, ναι, επειδή τώρα έτσι όπως το αναλύουμε τώρα μου έρχεται και λίγο βούδα στο μυαλό ότι οτιδήποτε και να συμβαίνει έξω από σένα παίζει ρόλο πώς θα το πάρεις εσύ μέσα σου, πώς θα το δεχτείς αυτό το πράγμα μέσα σου. Σαν τι? Ναι. Σαν τι? Ο βουδισμός έχει άμεση σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Πνευματικό, και εγώ το πιστεύω αυτό. Πνευματικό ξαδερφάκι σε πολλά επίπεδα, έτσι, ειδικά σε επίπεδο φιλοσοφίας. Λες, ακούω Βούδα ή Σοκράτη. Υπήρχε στο... Ναι, να σου πω τι μου κάνει πάρα πολύ έντονα. Ποιος είναι ο Δημόκριτος, δεν μας λέει ότι ο άνθρωπος είναι ένας μικρόκοσμος? Νομίζω ο Δημόκριτος το λέει. Ναι, φυσικά. Ναι. Ένα μικρό σύμπαν. Ένα μικρό σύμπαν, ακριβώς.
η τελευταία κουβαντική, κάνω τώρα, βάζω ελληνικούς υπότιτλους σε ένα βίντεο που είναι πάρα πολύ ωραίο, που θα ανεβάσω, θα τελειώσω αύριο, που έχει να κάνει με κουβαντική, για το ενιαίο κουβαντικό πεδίο, και μέσα εκεί εξηγεί τα πλατωνικά στερεά, για το μήκος Planck, που είναι το ελάχιστο μήκος, για το ότι η πραγματικότητά μας είναι pixelated. Όταν λέμε pixelated, μιλάμε ότι είναι, πώς είναι στα ελληνικά το pixel, Matrix. Εικονοψηφιοποιημένη, ακριβώς. Ναι. Που αυτό έχει να κάνει και με τον κόσμο των ιδεών και με αυτά που μας λέει ο Πλάτων. Ο Πλάτων μας λέει ότι ο κόσμος αυτός είναι ένα αντίγραφο του πραγματικού. Του πραγματικού κόσμου. Ερχόμαστε ούτως ώστε να αποκτήσουμε εμπειρία εδώ πέρα και να εξελιχθούμε. Έτσι. Τώρα μπαίνουμε σε βαθιά μονοπατιά. Δεν θα πάω εκεί. Να μην κάψω κόσμος σήμερα. Άστο. Ναι. Θα εξελιχθούμε γιατί είμαστε ανθρώπινα όντα, θα εξελιχθούμε σε κάτι άλλο. Θα το κρατήσεις. Κράτησε το, κράτησε το και άλλη εκπομπή. Κρατήσου. Αυτό που ήθελα να πω όμως είναι ότι όσο μελετάς την ελληνική φιλοσοφία, γίνεσαι όλο και περισσότερο η καλύτερη έκδοση του εαυτού σου. Αν το κάνεις από μέσα σου, από βαθιά μέσα σου. Έτσι. Γιατί υπάρχουν και πολλοί που ασχολούνται, δεν καταλαβαίνουν τι διαβάζουν και λειτουργούν σαν ρομπότ, τα οποία παγαλίζουν αυτά που διάβασαν για να το πρέσουν έξυπνα. Υπάρχουν πάρα πολύ τέτοια. Έτσι. Το οποίο είναι ουσιαστικά, γιατί το κάνεις αυτό, ποιο το νόημα? Δεν έχει κανένα νόημα. Ο Γκουρτζίεφ τώρα σου μιλάει για τον άνθρωπο μηχανή, τον λέει. Εγώ θα τον έλεγα άνθρωπο ρομπότ. Ο οποίος δεν λειτουργεί με το νου. Δηλαδή δεν είναι ο παρατηρητής του εαυτού του, που είναι οι περισσότεροι άνθρωποι στις μέρες μας. Γιατί το εκπαιδευτικό σύστημα αυτό δεν θέλει ελεύθερους ανθρώπους δημιουργικούς. Θέλει, πώς μας λένε στις ειδήσεις, καταναλωτές. Αυτοματοποιημένα ρομποτάκια. Αυτό ακριβώς. Μαμ, κακά και νάνι, δουλειά, αυτό και τα λοιπά. Δεν θα πρέπει να υπάρχει δηλαδή, πρόσφατα, να κάνω κι εγώ έτσι μια δικιά μου παρένθεση, πρόσφατα πήγα στη Βαρκελόνη, Ερμόδωρε, και έπαθα κυριολεκτικά σοκ. Ταλαιπωρήθηκα λίγο την τελευταία μέρα για να φύγω από εκεί, με τους ελεγκτές της νέας κυκλοφορίας, κάναν τα δικά τους, αλλά τις ημέρες που έμεινα εκεί, πραγματικά σοκαρίστηκα, γιατί στην συνοικία που έμενα είδα αυτό που αντιλαμβάνομαι σαν Γιάννης ως το ελληνικό ιδεώδες. Το είδα να εφαρμόζεται στη Βαρκελόνη. Θα σου πω τι εννοώ. Είδα ανθρώπους οι οποίοι καταρχάς έχουν γνώθει σε αυτόν. Είδα ανθρώπους οι οποίοι ήταν φιλοσοφημένοι. Άνθρωποι οι οποίοι ήταν της μουσικής, της αρμονίας. Άνθρωποι οι οποίοι ήταν της κοινωνικής ευαισθησίας και αρμονίας. Άνθρωποι δεμένοι. Γονείς αγαπημένοι με τα παιδιά τους. Παππούδες που τρέχαν για τα παιδιά τους. Δηλαδή είδα μια ιδανική πολιτεία, φυσικά όχι παντού, σε όλες τις συνοικίες της Βαρκελόνης, για να είμαστε δίκαιοι, αλλά το είδα. Και λέω, και αυτό που έλεγα και σε αυτούς που έβλεπα εκεί, τους έλεγα ότι εσείς έχετε πάρει το ελληνικό, το στυλ του τύπου περνάω καλά, έχετε πάρει το γερμανικό του τύπου οργανώνω όμορφα την κοινωνία μου, να μην με πνίγει η πόλη μου. Δηλαδή τι εννοώ? Τεράστιοι πεζόδρομοι, τεράστιοι πλακόστρωτοι δρόμοι, προτεραιότητα ο πεζός, προτεραιότητα το ποδήλατο, προτεραιότητα η ομορφιά, αρχιτεκτονική βασισμένη στα ελληνικά τα γλυπτά. Οι δρόμοι τόσο τεράστιοι, τόσο φαρδιοί που ένιωθες ότι δεν σε πνίγει. Δηλαδή, μία πόλη 5 εκατομμυρίων όπως η Βαρκελόνη, 5,5-6 εκατομμύρια η Αθήνα όσα είναι, και λες δύο διαφορετικοί κόσμοι. Που τελικά η Ελλάδα κατάντησε να είναι αυτό που κατάντησε να είναι, και οι Ισπανοί, οι οποίοι στο κάτω-κάτω είναι Ισπανοί, μπόρεσαν και απορρόφησαν ένα πολύ μεγάλο μέρος της ελληνικής της κουλτούρας, που είναι βλέπουμε προς το θείο, αλλά βλέπουμε και προς τον άνθρωπο. Και αυτό εμένα
μου δημιουργεί έτσι μια στεναχώρια, μια μιζέρια, όταν βλέπω ότι υπάρχουν λαοί οι οποίοι έχουν καταλάβει τι πρέπει να κάνει κάποιος. Μουσική, αρμονία, ηρεμία. Μία πόλη, Ερμόδωρε, που δεν την ακούς. Σηκωνόμουν το πρωί, δεν ακούγες τίποτα. Υπάρχει το μετρό, υπάρχουν ηλεκτρικά, πολλά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, αλλά τι θέλω να σου πω, η πόλη αυτή βγάζει μία ηρεμία. Αυτό που λείπει από εμάς σήμερα στην Ελλάδα. Η βαβούρα, ο ήχος. Πιστεύεις ότι όλη αυτή η χορύπανση παίζει κάποιο ρόλο, ας πούμε, στο μυαλό των ανθρώπων, ότι μας δημιουργεί συνεχώς ένα τσίτωμα? Το έχεις προσέξει, ας πούμε, αυτό? Βέβαια. Μα το τσίτωμα είναι κάτι το οποίο το θέλουν. Το θέλουν. Για τους Έλληνες το θέλουν. Γιατί για την Αυστρία δεν το θέλουν, για την Ελβετία δεν το θέλουν. Καλά, οι Γερμανοί είναι... Θα μπούμε στα βαθιά πάλι εδώ πέρα. Μου ξεκινάς κάτι θα πάει βαθιά. Δηλαδή δεν καίγονται ιδιαίτερα με αυτοί που κρύβονται από πίσω για το Γερμανό. Πάντα έχουν πρόβλημα με εμάς τους Έλληνες, έχουν πρόβλημα με τους Έλληνες της Τουρκίας, ξέρω τι σου λέω. Έχουν πρόβλημα με τους Αιγύπτιους, γιατί και αυτοί έχουν πάρα πολύ ελληνικό DNA. Με την Ιταλία, με την Ισπανία, με τους Πορτογάλους. Γιατί κακά τα ψέματα, το DNA το ελληνικό εδώ στη λεκάνη της Μεσογείου έχει θεσμοθετηθεί φυσικά ως επιτοπλίστων, αλλά και όχι μόνο. Αλλά εδώ τους ενδιαφέρει η Ελλάδα να υπάρχει συνεχώς. Υποκαταστολή. Ναι. Δηλαδή, ένα από τα πράγματα που συνειδητοποίησα μεγαλώνοντας ήταν αυτό. Και όταν το συνειδητοποίησα, εδώ ήμουνα, εδώ που με βλέπεις, στο εργαστήριο. Ναι. Ήταν Γιάννη, σαν να συνδύασε στο μυαλό μου πάρα πολλά πράγματα. Έγραφα ένα άρθρο σε κάποια φάση, πάνε χρόνια τώρα. Ήμουνα, ρε παιδί μου, μ' άρεσε η μουσική, μ' άρεσε η γυμναστική. Αυτά τα δύο πράγματα που έκανα είναι τα βασικά της αρχαίας ελληνικής παιδείας, έτσι. Μουσική, γυμναστική. Και μ' άρεσε να μαθαίνω από παλιά. Αλλά δεν το έκανα συνειδητοποιημένα. Διάβαζα, ας πούμε, ότι μας πασάρουν. Κατάλαβες, έβλεπα ρομαντικά το Βυζάντιο και. Κατάλαβες. Δεν ήμουν ποτέ της εκκλησίας, ποτέ. Πάντα κάτι δεν μ' άρεσε. Αλλά, ας πούμε, το Βυζάντιο το βλέπα ρομαντικά. Το βλέπα ότι ήταν η συνέχεια του ελληνισμού. Μεσαίωνας, ένας μεσαιωνικός ελληνισμός, εκκλησίες, κάστρα, αυτά, ξέρω εγώ τι. Πειραίες, ιστορίες, ναι, οκ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Έγραφα σε κάποια φάση, τώρα νομίζω έχει κλείσει, ήταν ένα site που λεγόταν Greece High Definition. Και μου είχε έρθει σε κάποια φάση και τους είχα στείλει μήνυμα. Τους λέω, ωραία όλα αυτά. Τέλος πάντων, καταλήγω να γράφω άρθρα για αυτούς. Στα αγγλικά, περί Ελλάδας. Και κάθομαι και γράφω σε κάποια φάση ένα άρθρο. Πώς ήταν ο τίτλος? Τέλος πάντων, γιατί λεγόμαστε Ρωμαίοι και Έλληνες. Λοιπόν. Μέχρι και οι Τούρκοι μας λένε Ρούμτζα. Ρούμτζα λέγεται η γλώσσα, Ρουμλάρ λέγονται οι Έλληνες, έτσι. Ρωμαίοι. Και η Γιουνάν εννοείται, το Γιουνανιστάν. Το Γιουνάν είναι πιο τιμητικό, γιατί το Γιουνάν είναι μία από τις φυλές των Ελλήνων και μάλιστα μία όπως οι Ιώνες, που είναι και πολυπληθέστατοι σαν φυλή. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να λεγόμαστε και Κρέτα, γιατί έχουμε και φυλή Κρήτες. Ή ξέρω εγώ, θα μπορούσε να λέγεται η χώρα μας Πελοποννησία. Εννοείται. Απλά, ναι, μας λένε Γιουνάν, γιατί άκμασε ένας τεράστιος πολιτισμός σε εκείνη την περιοχή. Και φυσικά αυτοί οι άνθρωποι, πού δεν πήγαν αυτοί οι άνθρωποι, πού δεν έδωσαν φώτα οι Ιώνες. Έτσι, και πάρα πολλοί Έλληνες τώρα που μας ακούνε εμάς τους δύο, δεν ξέρουν ότι κατάγονται από την Ιωνία. Ο άλλος λέει, ξέρω εγώ, γεννήθηκα στην Πελοπόννησο ή στην Κρήτη ή ξέρω εγώ στην Αθήνα και είμαι Αθηναίος. Λέει, όχι ρε φίλε, δεν είσαι Αθηναίος. Κατάγεσαι από την Ιωνία. Μπορεί οι προγονείς σου και αυτά, αλλά κατάγεσαι από την Ιωνία. Γιατί η Ιωνία κάποια στιγμή έγινε ένα υπέρλαμπρο κέντρο πολιτισμού. Οι Τούρκοι ξεσκίστηκαν να διαφημίζουν την Έφεσο, τα Λικαρνασσό, τη Σμύρνη. Τα έχουν ανεβάσει τόσο πολύ και έχουν ρίξει τόσο χρήμα, μου λέει ένας φίλος μου, για να τα αναδείξουν, που εμείς εδώ
Εμείς εδώ έχουμε Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Καλά, αυτό. Εντάξει. Κοίτα, νομίζω ότι σε κάποια φάση θα αλλάξουν τα πράγματα. Ναι. Τυχώς που λεγόμαστε Ελλάς. Πάλι καλά που λεγόμαστε Ελλάς όμως. Λέγομαστε Ελλάς. Να πούμε μια καλησπέρα, παρέθεση, να πούμε μια καλησπέρα σε όλα τα παιδιά που γράφουν εδώ και πόση ώρα στην ζωντανή συζήτηση, την Σύση Πετροπούλου, τον Χρήστο, τον Αρβανίτη, τον Ace, που ο Ace σβήνει συνεχώς διάφορα τρόλ που μπαίνουν μέσα και γράφουν εκεί τα δικά τους. Η Κατερίνα, ο Σταύρος ο Κούτελος. Θες να πεις μια καλησπέρα και εσύ σε κάποιον από τους φίλους σου που είπε ότι θα παρακολουθήσει την εκπομπή, αν θυμάσαι. Στον Άγιο Παντόφλιο. Ο Άγιος Παντόφλιος είναι... Δημήτρης ο Νικολουδάκης. Ο Παντόφλιος εννοείται, ναι. Λοιπόν, ο Χρήστος, ο Ace, ο Ζήνωνας φυσικά, ο Ενιπεύς που γράφει εδώ και πολλή ώρα που τον βλέπω, ο Παντόφλιος που αναφέραμε πιο πριν, οι παιδιά είναι πάρα πολλοί, η IB, ο Αντώνης ο Πρέμος, η Μαρία, πολλές Μαρίες, η Αρετή, ωραία. Και πάρα πολλοί άλλοι παιδιά, είστε πάρα πολλοί, ο Παναγιώτης Μανιφάβας, είστε πραγματικά πάρα πολλοί για να σας αναφέρουμε όλους ονομαστικά. Εγώ σε εκπομπές που κάνω, Ερμόδωρε, προσπαθώ είτε στην αρχή είτε στο τέλος έτσι να κάνω μια ανοίξη σε αυτούς που μπαίνουν, γιατί το θεωρώ μεγάλη τιμή που τόση ώρα τα παιδιά κάθονται και γράφουν και ασχολούνται με αυτά που λέμε. Έτσι. Για μένα είναι μεγάλη μου τιμή. Τώρα, θέλω να σου κάνω μια έκπληξούλα μικρή. Λοιπόν, διάβαζα σήμερα, αν και δεν συμφωνώ σε όλα, αυτό θα το κάνω βίντεο σε επόμενη εκπομπή, που θα ανεβάσω εγώ, αλλά άκου τώρα τι διάβασα σήμερα σε ένα βιβλίο του Σακέτου, το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Έχεις ασχοληθεί καθόλου με λεξαρίθμους? Θα σου πω γιατί το ρωτάω. Όχι. Δηλαδή δεν έχω... Ωραία. Είναι λίγο σκιώδες. Είναι σκιώδες. Είναι λίγο πραγματάκια. Τα οποία... Έχω εκφράσει την ίδια άποψη και εγώ στο παρελθόν, ότι κάποιες προτάσεις με λεξαρίθμους είναι σαν να τις εκβιάζουν κάποιοι προκειμένου να δημιουργήσουν ένα αποτέλεσμα, αλλά κάποιες λεξούλες είναι πράγματι πολύ παράξενες. Άκου τώρα αυτό, για παράδειγμα. Λέει ο Σακέτος, και έχει πάρει αυτό από τον Μανιά, η λέξη Θεός, ο Θεός. Η λέξη ο Θεός αποτελείται από, έτσι, για όσους δεν ξέρουν, κάθε γράμμα έχει και μια αριθμητική αξία. Το όμικρον είναι 70, το θ είναι 9, το ε είναι 5, το πάλι όμικρον είναι 70 και το σίγμα είναι 200. 354. Κάποια στιγμή που ήμουν πιτσιρικάς, ας πούμε, βλέπω αυτό το αποτέλεσμα, 3, 5, 4 και λέω, εντάξει, και τι έγινε? Εντάξει, δεν σημαίνει κάτι. Δεν σημαίνει κάτι το ιδιαίτερο. Λέει όμως ο Μανιάς, αυτό το αποτέλεσμα από αριθμητικής αποψεως είναι άθροισμα. Εσύ τα ξέρεις πιο καλά από μένα. Της τέταρτης δυνάμεως των 4 πρώτων αριθμών. 1, 2, 3, 4. Δηλαδή, 1 εις την Τετάρτη, 2 εις την Τετάρτη, 3 εις την Τετάρτη, 4 εις την Τετάρτη, ίσον 354. Είναι δυνατόν οι άνθρωποι οι οποίοι έφτιαχναν, δημιουργούσαν τότε, πριν χιλιάδες χρόνια, το ελληνικό αλφάβητο, να γνώριζαν ανώτερα μαθηματικά και να μην ήταν τυχιοποιημένο όλο αυτό το πράγμα με τη γλώσσα? Να ήταν γεωμέτρες, να ήταν μαθηματικοί, να ήταν τόσο γνώστες? Η σιωπή σου, πώς απάντησή μου? Δεν είναι μόνο η λεξάριθμη. Εγώ το έχω καταλάβει αυτό από την ίδια τη γλώσσα. Από την είναι μαθηματικά. Είναι μαθηματική. Έχει αναστροφές. Λοιπόν, πάμε πάλι μουσική και φιλοσοφία. Αναστροφές. Όταν λες αναστροφές, τι εννοείς? Λοιπόν, βοήθησε μας. για να το προσγειώσουμε και ωραία, συμβολικά να πούμε. Λοιπόν, το ενών, η λέξη ενών, πώς λέμε, εκ των ενόντων, έτσι, ναι. Σημαίνει το παλαιόν, αυτό που έχει γίνει. Έτσι. Είναι αναγραμματισμός του νέων. Νέων, όταν λέμε νέων, νη, έψιλον, ομικρόν. Ομικρόν, νη. Και το ενών, είναι παιχνίδι. Είναι ελεκτικό παιχνίδι. Είναι, λοιπόν, αυτά στη μουσική λέγονται αναστροφές.
Αναστροφές, οκ. Υπήρχε ένα τρίπτυχο. Ναύς, νους, ναός. Νη σίγμα παραμένουν κοινά και αλλάζουν τα διάμεσα. Αλλάζουν τα φωνή. Στη μουσική. Ναύς, νους, ναός. Ναι, αλλάζουν τα διάμεσα φωνήεντα. Ουσιαστικά. Ο σκελετός σου είναι τα σύμφωνα και αλλάζουν τα φωνήεντα μέσα. Ναι, είναι σωστό. πάρα πολλά αυτά. Έτσι. Τώρα, μας έχουν κόψει ευτικές, μας έχουν κόψει ιδιωτικές. Κόβοντάς σου γραμματική, συντακτικό, ετυμολογίες, πρώτα απ' όλα δεν είχε συνώνυμες λέξεις. Κάθε λέξη είχε τη δική της σημασία. Ναι, ναι. Αυτό τι σημαίνει? Άσχετα αν υπάρχουν συνώνυμες, αλλά ουσιαστικά είναι μόνη αυτή η λέξη. Μπορεί να υπάρχουν, 20 διαφορετικοί λεκτικοί τύποι για τη λέξη πόνος και για τη λέξη οδύνη. Άλλη έννοια έχει ο πόνος, άλλη οδύνη. Κάτι διαφορετικό, ναι. Αυτό τι σημαίνει? Πολύ μεγαλύτερη ανάλυση. Πολύ μεγαλύτερη αντίληψη της πραγματικότητας σου. Η λέξη πραγματικότητα τι σημαίνει? Το έχω γράψει αυτό σε αναρτήσεις, πολλές φορές το γράφω. Αυτό πράττω βγαίνει. Αυτό που πράττω γίνεται η πραγματικότητά μου. Τι πράττω? Αυτό που σκέφτομαι. Πρέπει να το σκεφτώ πρώτα για να το πράξω. Πάντα. Νόμος. Ναι. Ο Ερμής ίσως ένας από τις αρχές του, το σύμπαν είναι νοητικό. Βέβαια. Που σημαίνει ότι από εδώ τα βγάζω στο φως. Έτσι. Η ίδια η λέξη φαντασία βγαίνει την κοιτούσα της προάλλης. Από το φαίνω. Από το φάος, φαίνω. Από τι βγαίνει φαντασία? Έχει σχέση και με το φως, δηλαδή. Η φαντασία. Ναι. Άμα είναι το φάος. Τι δεν μας καλλιεργούν στη σχολεία? Τη φαντασία. Τη φαντασία. Ναι. Κάτι τελευταίο, για να το κλείσω αυτό με τον Θεό, γιατί κάποιοι βλέπω ότι γράφουν από κάτω για τους λεξαριθμούς. 3, 5, 4, παιδιά, που είναι το αποτέλεσμα. Είναι 3 συν 5 συν 4, 12. Έτσι, για όσους έχουν την απορία. 12. Αν οι αρχαίοι Έλληνες, ναι. Για ποιο λόγο δηλαδή είχαν βάλει ότι ήταν 12 θεοί? Είχαν βάλει σαφέστατα ότι είναι 12 θεοί. Ξέραν πάρα πολύ καλά ότι ο Θεός βγάζει 354 και αυτό μετά έχει σαν, αν προσθέσουμε αυτά τα 3 πάμε στο 12 και 1 συν 2, 3. Να και τι θέλετε, δηλαδή και ο ένας ο Θεός και οι 12 και ο Τριαδικός. Δηλαδή μία φράση ο Θεός την οποία μπορείς να την πάρεις και να καταλάβεις ότι οι αρχαίοι Έλληνες είχαν πάρει γραμμή πάρα πολύ καλά ότι και ένας είναι και υπάρχει κάποια μορφή τρισυπόστατη και υπάρχει κάποια μορφή ή κάποια εκδήλωση η οποία έχει εκπορεύσεις 12. Ποιες είναι αυτές? Καληνύχτα. Αυτά και αν είναι για άλλες εκπομπές και παραπάνω. Το Πάνθεον. Πρόσεξε. Άλλη ετυμολογία που δεν μας δείχνουν ποτέ είναι από το Θεό που σημαίνει τρέχω. Ναι. Γρήγορο, κάτι ταχύ, κάτι έτσι. Που αυτοί το λέγανε παλιά ότι είναι οι πλανήτες που τρέχουν. Δηλαδή, εγώ δεν ξέρω αν μπορώ πλέον το πιστεύεις εσύ αυτό το πράγμα. Ότι ας πούμε λέγανε ότι επειδή ο Κρόνος ή ο Δίας ότι κινούνται με μεγάλες ταχύτητες οι πλανήτες, ότι αυτό συμβόλιζαν ας πούμε η λέξη Θεός, ας πούμε ο Θεός Δίας. Αυτό το είπαν σε κάποια φάση. Μετά το είπαν σε κάποια φάση. Εγώ δεν το πολύ αποδέχτηκα, να σου πω την αλήθεια, ποτέ στη ζωή μου. Δεν ξέρω. Γιατί όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ και με αυτά που έχω καταλάβει από τη μοντέρνα κβαντική, την τωρινή την κβαντική, έτσι. Ναι. Ουσιαστικά είναι σαν αυτό που καταλαβαίνουμε ως ενέργεια, ύλη, είναι μια πύκνωση ενέργειας, έτσι. Αυτό έχει αποδειχθεί. Ουσιαστικά, στο απειροελάχιστο υλικό στοιχείο, ας πούμε, φτάνεις και καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ύλη, είναι ενέργεια. Άρα, αυτό που εμείς εκλαμβάνουμε ως πραγματικότητα είναι μια θάλασσα ενέργειας. Έτσι. Αυτή η θάλασσα λοιπόν ενέργειας συμβολιζόταν με τον Ποσειδώνα. Το ταξίδι του Οδυσσέα, στη θάλασσα. Και αυτός που τον κυνηγούσε ήταν ο Ποσειδώνας. Δεν τον άφηνε σε ησυχία ο Ποσειδώνας. Τον είχε συνεχώς στο κυνήγι και τον βοηθούσε η Αθηνά. Όλα αυτά είναι. Η Σοφία. Έτσι. Πεντακάθαρα, δηλαδή. Πιο καθαρά δεν μπορείς να το πεις ότι όλα αυτά είναι συμβολισμοί, ρε φίλε, του μυαλού, του εγκεφάλου,
των ημισφαιρίων της φαντασίας, το συναίσθημα, κόντρες μέσα στον εξωτερικό μας κόσμο. Τάστο είναι. Ναι. Πρέπει να πάρουμε δηλαδή άλλα 10 βιβλία. Τι είναι ο εσωτερικός αποσυμβολισμός της ελληνικής φιλοσοφίας και του 12ου και της μυθολογίας. Και είναι πραγματικά εντυπωσιακό να σκεφτεί κανείς τελικά τη μυθολογία δεν τη δημιούργησε μόνο ένας. Αποκλείεται. Και ποιοι τη δημιούργησαν, όπως και με την ελληνική γλώσσα. Τη μιλάμε τόσες χιλιάδες χρόνια και δεν ξέρουμε ποιος είναι ο ιδρυτής της. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Να μην ξέρουμε ποιος είναι ο ιδρυτής, ο νομοθέτης, γιατί τον έλεγε νομοθέτη ο Σωκράτης. Ο Σωκράτης μας μιλάει για αρχαία ελληνικά. Μας το λέει η παλαιά γλώσσα. Η παλαιά φωνή. Δηλαδή μας μιλάει για αρχαία ελληνικά. Τότε, έτσι. Τότε. Έχει πολλούς λάκκους η Φάβα, τους οποίους, μετά από κάποια φάση, συνειδητοποιείς ότι μας δουλεύουν πατόκορφα. Μας δουλεύουν πατόκορφα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Και γι' αυτό ξεκίνησα να κάνω και αυτό που κάνω τώρα. Γιατί μπήκα σε αυτό το τρυπάκι να μάθω όσα περισσότερα. Πρώτον, να καλυτερεύσω τον εαυτό μου, να βρω την υγεία μου, την ευδαιμονία, την αρχαία ελληνική, να καταλάβω τους παππούδες μου και να φέρω αυτό που είπαμε τον αναγραμματισμό, να το φέρω μέσα μου πρώτα, το ενών στο νέον. Να το φέρω, να το καταλάβω και να το φέρω στην πραγματικότητά μου εδώ και τώρα. Κάνοντας αυτό που είπα στον εαυτό μου είναι ότι αυτό που θα κάνω θέλω να το μοιραστώ και με άλλους. Γι' αυτό ξεκίνησα τον Ερμόδωρο. Γιατί λέω, θα αλλάξω εγώ, θα μάθω. Θα αλλάξω και παράλληλα, όσο μαθαίνω, θα δείχνω, παιδιά, σήμερα έμαθα και αυτό. Παιδιά, σήμερα έμαθα και αυτό, και αυτό, και αυτό, και αυτό. Με όλη μου την καρδιά όμως, δεν το κάνω. Σε αυτό είμαστε το ίδιο. Και νομίζω φαίνεται αυτό. Δεν το κάνω για να δεικτώ, ούτε να το παίξω ψώνιο, ούτε αυτό. Δεν είναι του τρελού το Facebook. Έτσι, δηλαδή. Του τρελού, κανονικά, δηλαδή. Χαβαλές και φιλοσοφία. Αυτό. Ναι. Αυτό. Θέλω να κάνω κάτι που να κάνω τον κόσμο να γελάει και να διαβάζει όμορφα πράγματα. Αυτό. Ναι, γιατί το διασκεδάζεις, το χαίρεσαι, σ' αρέσει και ταυτόχρονα βοηθάς και πάρα πολύ άλλο κόσμο. Και αυτό τώρα, άσχετο. Αλλά θυμήθηκα ότι αυτός ο παπάς, ο ιερέας που βγαίνει στο TikTok, είπε: έκανα λέει αστεία βιντεάκια για να τραβήξω τον κόσμο μέσω των αστείων και στη συνέχεια να τους κάνω κατήξη. Εμείς δεν κάνουμε αστεία βιντεάκια, ή τουλάχιστον όχι πάντα, γιατί κάνω και εγώ TikTok, αλλά όντως αυτό που έχουμε πάρει σαν γνώση θέλουμε να το μεταφέρουμε στον κόσμο. Γιατί αυτό που λέγαμε πριν, ότι τι είναι ο νους και μπορεί το να ξέρεις, το μυαλό σου να σε βοηθήσει να κάνεις μια καλύτερη ζωή. Εννοείται πως μπορείς. Εννοείται πως γίνεται. Και οι άνθρωποι που τα καταφέρνουν δεν έχουν μόνο πειθαρχία ή δεν έχουν μόνο πλούσιους γονείς. Υπάρχουν πάρα πολύ φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι έτυχε εντελώς τυχαία να διαβάσουν 5 σωστά βιβλία, όχι 200, ακούστε, 5 σωστά βιβλία. Μπορεί να διάβασαν τους νόμους του Πλάτωνα, μπορεί να διάβασαν κανέναν σύγχρονο Αμερικανό, μπορεί να διάβασαν κανέναν Γερμανό ή Γάλλο φιλόσοφο από ένα βιβλίο. Και σε 3 με 5 βιβλία, να πάνε αυτοί, αυτό είναι το νόημα της ζωής, αυτό είναι το ζουμί, κρατάω αυτά από αυτούς, προχωράω. Τέλος. Φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι έγιναν με την καλή έννοια πλούσιοι, ούτε νεόπλουτοι, αγάπησαν τη ζωή, αγάπησαν τη μόρφωση, δώρισαν στον κόσμο μέρος της περιουσίας τους, έτσι. Και όλα αυτά ξεκίνησαν από πού? Διαβάζοντας ένα βιβλίο. Ή βάζοντας σε κίνηση το νου να πράξει, να δημιουργήσει, να κάνει τον κόσμο πιο όμορφο, να τον κάνει πιο ωραίο. Έννοιες οι οποίες στην Ελλάδα αυτή την εποχή δεν παίζουν, Ερμόδωρε. Γιατί όλη μέρα το μόνο που ακούει είναι κλάψα, πείνα, στεναχώρια. Μας κάνουν αυτό, μας κάνουν εκείνο, μας κάνουν το άλλο. Ναι, αλλά δεν βλέπω να το αλλάζεις. Δεν σε βλέπω να αλλάζεις το μήκος κύματός σου και δεν σε βλέπω να διαλογίζεσαι μισή ώρα την ημέρα, να στρέφεσαι στον εαυτό σου. Δεν σε βλέπω να αμορφαίνεις τη σκέψη σου. Δεν σε βλέπω να αμορφαίνεις το συναίσθημά σου. Παραμένεις στο ίδιο αγκούρι που ήσουν χθες. Δεν λες καλημέρα σε κανέναν. Και αν έκανα και εγώ το ίδιο, δεν θα λέγαμε ποτέ καλημέρα. Εγώ τι κάνω? Βγαίνω έξω, θα πω σε 20 άτομα καλημέρα. Οι 12 θα μου πούνε. Οι 8 που δεν θα μου πούν,
είναι όλη η ντροπή δική τους. Δηλαδή ξεκινάμε από τα πιο βασικά σαν λαός και σαν έθνος, για να μπορέσουμε να δούμε και πώς αυτά όλα επηρεάζουν την Ελλάδα μας σε πανελλαδική κλίμακα, έτσι. Δηλαδή, αυτό το έχουν δουλέψει πολύ με εμάς. Δηλαδή, εδώ που έχουμε φτάσει γιατί είπες κάτι σε ένα προηγούμενο σου βίντεο, τώρα πρόσφατο, ότι οι Έλληνες είναι ευλαβείς. Ναι. Έχουν την ανάγκη να πιστέψουν. Έχουν στο DNA τους την ανάγκη, όπως και οι Ινδοί, είμαστε σε αυτό ξεχωριστοί στον κόσμο, έχουμε έμφυτη σχεδόν τη τάση να δείχνουμε ευλάβεια προς το θείο. Άσχετα αν μας έχουν κάνει δουλίτσα. Με την κακή παιδεία που μας παρέχουν, βασικά δεν μας παρέχουν παιδεία, μας παρέχουν το ακριβώς αντίθετο για να έχουν τα ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα. Ναι, ακριβώς. Ουσιαστικά κάνεις έναν λαό με πάρα πολλή ενέργεια, γιατί έχουμε πάρα πολλή ενέργεια, να τη διοχετεύει λάθος. Ναι, το πιστεύω. Δηλαδή, όταν βλέπεις τον τύπο να βγαίνει στον δρόμο, να έχει κίνηση, να είναι μέσα στην Τσιμεντούπολη, κορναρίσματα, αυτό γκρίζα. Η πόλη που έγινε Τσιμεντούπολη, νομίζω τυχαία έγινε. Όχι. Άσο, δεν πάω εκεί. Όχι, μην πάμε εκεί, θα πάμε σαν εκπομπή. Αλλά δεν έγινε τυχαία. Δεν έγινε τυχαία γιατί σχετίζεται με αυτό που σου έλεγα πριν για τη Βαρκελόνη. Ότι η Βαρκελόνη και πολλές άλλες πόλεις, αυτή η αρμονία πρέπει από κάπου να πηγάζει. Και θα σου πω κάτι το οποίο πιστεύω ότι όσοι τώρα είναι μέσα συνδεδεμένοι θα πάθουν σοκ. Όταν αλλάξαμε συνοικία και φύγαμε από την περιοχή της Βαρκελόνης όπου υπήρχε ταρτάρια, όταν λέω ταρτάρια εννοώ αυτό που έχω βρει και εγώ και πολλοί άλλοι μελετητές ως αρχιτεκτονική ανεπανάληπτη στην εποχή μας, δηλαδή που βασίστηκε στους ελληνικούς ρυθμούς, όταν αλλάξαμε συνοικία αυτή η ενέργεια έφυγε. Απίστευτο. Και θέλαμε να φύγουμε από εκείνη την περιοχή. Θέλαμε να φύγουμε και φύγαμε τελικά. Δώσαμε 200 ευρώ στο δρόμο hostel, γιατί έπρεπε να φύγουμε από αυτό που είχαμε μείνει από το Σάββατο μέχρι την Τετάρτη. Κλείνουμε Τετάρτη μέχρι Σάββατο σε άλλο. Ωραία. Πηγαίνουμε εκεί και βλέπουμε μία αρνητική ενέργεια, μία συνοικία τόσο κρύα και παγωμένη. Όταν φύγαμε από την συνοικία, επαναλαμβάνω, που ήταν σαν ταρτάρι αυτό που λέμε, δηλαδή λάθος είναι η λέξη, αλλά θα το φτιάξουμε και αυτό στο μέλλον, ελληνικής τεχνοτροπίας, και σηκωθήκαμε και φύγαμε, Ερμόδωρε. Αλλάξαμε τα εισιτήριά μας, απίστευτο. Χάσαμε, παιδιά, 200 ευρώ, πληρώσαμε το κατάλημα, το ξέραμε ότι θα τα χάσουμε και είπα εγώ, δεν με νοιάζει. Εγώ θέλω από εδώ να φύγω. Αυτοί εδώ οι άνθρωποι νιώθω ότι δεν θα μου βγει σε καλό να κάτσω μέχρι το Σάββατο. Και τελικά πήγαμε στο αεροδρόμιο και λέω ησύχασα που έφυγα. Έχασα 200 ευρώ, χέστηκα. Συνειδητοποίησα κάτι πάρα πολύ σημαντικό που μου άλλαξε όλη μου τη ζωή. Και ίσως τελικά η συνειδητοποίηση να ήταν αυτή. Ότι έπρεπε να πάω σε εκείνη τη συνοικία για να διαπιστώσω ότι τελικά η αρχιτεκτονική είναι ένα είδος δόνησης, όπως ακριβώς είναι και η μουσική, και σε επηρεάζει μέσα σου. Άρα οι αρχαίοι Έλληνες ξέρανε πάρα πολύ καλά τι έκαναν όταν έχτιζαν με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο. Όλα ήταν μελετημένα. Όλα ήταν μελετημένα. Όλα. Και τώρα όλα είναι μελετημένα, έτσι. Αλλά δυστρόφως ανάλογα. Αυτό που έγινε, αυτό που έγινε ουσιαστικά με την κατάρρευση του ελληνισμού, τι ήταν? Γιατί ήταν απόρριτα τα ελευθερία μυστήρια, γιατί είχαν απόλυτη μυστικότητα για να μην περάσει η γνώση σε λάθος χέρια. Τι έγινε? Αυτό. Πέρασε η γνώση σε λάθος χέρια. Η γνώση που πέρασε σε λάθος χέρια ουσιαστικά είναι η πλήρης κατανόηση του τι είναι πραγματικότητα. Έτσι. Και τώρα μας έχουν, δεν ξέρουμε γιατί είμαστε στο σύμπαν και αυτό και εκείνο το άλλο. Αυτά τα είχαν λύσει. Ήξεραν γιατί είμαστε στο σύμπαν. Έτσι. Ο σκοπός του ανθρώπου είναι η εξέλιξή του. Αυτό τελείωσε. Έτσι. Από εκεί και πέρα, έχοντας την κατάλληλη γνώση, μπορείς υποσυνειδήτως τον άνθρωπο να τον πάρεις και
τον καλό να τον κάνεις φιλόσοφο, ο οποίος θα γίνει σοφός, έτσι. Τον κακό να τον κάνεις λιγότερο κακό. Μέσω της παιδείας και της γνώσης και υποσυνειδήτως. Έστω και αυτό. Μπράβο. Ακριβώς. Τώρα έγινε το αντίθετο. Τον καλό τον κρατάς κάτω, ούτως ώστε να μην πέρασε να γίνει φιλόσοφος, να μην ασχοληθεί καν ποτέ, και οι άλλοι να γίνονται χειρότερα. Γιατί έτσι μπορείς να κάνεις ό,τι γουστάρεις και να βάζεις τους άλλους να φτιάχνουν την πραγματικότητα που θέλεις εσύ για αυτούς. Και αυτό που σου λέω είναι, μελετάω πολύ τώρα τελευταία, τώρα και εκεί δεν θέλω να πάω, αλλά το φέρνει συζήτηση. Έτσι, εγκυκλοπαιδικά. Γιατί είμαι ψήρας, μου αρέσει να κοιτώ από εδώ, από εκεί και τα λοιπά. Θα μου τα... Ναι, ευρακή καμπάλα. Αλλά με την ίδια. Αλλά υπάρχει. Ευρακή. Και το αριστερό μονοπάτι και το δεξί μονοπάτι. Λοιπόν. Θα πάμε σαν εκπομπή. Ναι, θα πάμε σαν εκπομπή. Αφού σε βλέπω τώρα ψήνεσαι να το κάνεις, θα το βάλω για άλλη εκπομπή. Καμπάλα. Okay. Η διαφορά, να το πω αυτό. Και τα δύο σου οδηγούν στην καρακοσμάρα σου. Έτσι. Ο Ηρακλής ποιο δρόμο διαλέγει? Της αρετής. Δεν διαλέγει του καλού. Της αρετής. Διαλέγει το δρόμο της αρετής. Της αρετής της Γεωργακοπούλου. Της Γεωργακοπούλου, ναι. Έχει γράψει και βιβλιάρα. Πάρτε το βιβλίο της, παιδιά. Σε πειράζω. Είναι μετά από κάποια φάση το χάνεις, γιατί μπαίνει πολύ βαθιά στην αστρολογία, αλλά το πρώτο μέρος του βιβλίου είναι πάρα πολύ καλό. Θα το πούμε αυτό. Θα το πούμε και αυτό. Με την αρετή και αυτό. Αν έχει, θα την... Ναι. Είναι βαθιά ψυχολογία αυτό το πράγμα. Βαθιά γνώση της ψυχολογίας του ανθρώπου. Ναι. Αυτό που ναι. Η γνώση που κλάπηκε στην ουσία. Ναι. Αυτό. Δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό. Που έχει να κάνει και με το υποσυνείδητο, έχει να κάνει με όλα αυτά που έχει αναλύσει ο Καρλ Γιούγκ. Δεν θα σου γράφει η Ιλιάνα, γιατί βλέπω ότι έχει διαβάσει διαδικότητα. Τα δύο άκρα είναι το ίδιο, τέμνονται στο Ein Sof. Ο Ein Sof, έχω διαβάσει και για τον Ein Sof, τώρα αυτό μπορεί να το πήρε η Ιλιάνα από κάποιο βιβλίο που διαβάσει τώρα τελευταία, γιατί κάτι μου είχε πει. Ein Sof. Ναι. Είναι σαν να λέμε το N. Καλά λέω, Ιλιάνα. Ναι, δεν ξέρω αν είναι ο ένας ο σοφός, γιατί αυτοί το έχουν λίγο διαφορετικά. Ο Ein Sof. Δηλαδή, ναι, μεν έχουν βασιστεί σε δύο ελληνικές λέξεις, στο ένας και σοφός, αλλά ουσιαστικά Ein Sof για αυτούς στην Καμπάλα παίρνει και μια διαφορετική έννοια από ό,τι έχω διαβάσει. Ναι, αλλά αυτό είναι για άλλη μέρα. Είναι για πολύ σκληρά μυαλά. Μια ερώτηση. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Θα σου κάνω έναν μικρό πρόλογο και θέλω να μου απαντήσεις. Η επίδραση της μουσικής. Τι έχω προσέξει εγώ σαν Γιάννης? Θέλω να κλάψω, ακούω τουρκικά. Θέλω να χορέψω και να ανέβω, ακούω ρεγκετόν, ακούω γενικά ισπανικά. Θέλω να δώσω πόνο, λίγο να καρδαμώσω, θα ακούσω κάνα metal ή κάνα Rammstein. Θέλω να μπω σε mood άθλησης, πολεμικό, μπορεί να ακούσω κάνα ποντιακό τραγούδι, που είμαι και πόντιος, ή κριτικό, μου αρέσουν πολύ. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Η επίδραση της μουσικής και των μουσικών ακουσμάτων στη σημερινή, για μένα προσωπικά, sorry για τα παιδιά, ξεφτυλισμένη της Ελλάδας νεολαία. Την έχουν ξεφτυλίσει κάποιοι, όχι επειδή τα παιδιά είναι ξεφτυλισμένα, αλλά επειδή κάποιοι τα έχουν ξεφτυλίσει. Αλλά παντού είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Είναι παγκόσμιο το φαινόμενο, βέβαια. Είναι παγκόσμιο το φαινόμενο, εννοείται. Μπορεί λοιπόν οι αρχαίοι Έλληνες να ήταν τόσο διαφορετικοί επειδή και η μουσική τους, είτε αφορά τα διονυσιακά τα δρόμενα είτε όχι, ήταν τόσο καλύτερης ποιότητας από τους τενεκέδες που ακούμε σήμερα, τα σκουπίδια. Ζούμε σε ανάποδη πραγματικότητα από την πραγματικότητα των αρχαίων Ελλήνων, στην ουσία. Εννοείται ότι η μουσική ήταν φτιαγμένη για να εξυπηρετεί την εξέλιξη του ανθρώπου και τώρα αυτό που έχουν κάνει είναι ακριβώς το αντίθετο. Επειδή έχω βγάλει άλμπουμ και πέρασα από όλο αυτό το πράγμα, σε κάποια βάση χτυπάς τοίχο. Δηλαδή, μπορεί να βγάλεις άλμπουμ, μπορεί να αυτό, μπορεί να κοινό. Είχα φτάσει σε σημείο να είμαι έτοιμος να κάνω tour σε όλη την Αγγλία. Είχα manager
και δεν πήγαινε. Και μπαίνοντας όλο αυτό και προσπαθώντας να καταλάβω τι παίζει, συνειδητοποίησα ότι υπάρχει. Κόπηκε η σύνδεση του Ερμόδωρου. Δεν ξέρω τι έγινε, παιδιά. Θα περιμένω λιγάκι. Δεν ξέρω τι έγινε, αλλά κόλλησε η εικόνα του. Εγώ θα σας ενημερώσω ότι μέχρι στιγμής, να δούμε και αν θα επανέλθει η εικόνα του Ερμόδωρου, ότι έχουν ψηφίσει 301 άτομα σχετικά με το τι προτιμάνε. 62% έχει ψηφίσει αρχαία Ελλάδα, 17% χριστιανισμό, 3% Βυζάντιο και ένα 18% έχει ψηφίσει μέχρι στιγμής Ερμόδωρο και θετικό. Να δω λίγο αν μπορέσει να ξανασυνδεθεί ο Ερμόδωρος. Μπήκες, ξανασυνδέθηκες. Εντάξει. Σε χάσαμε για λιγάκι. Εγώ συνέχισα λίγο με την δημοσκόπηση μέχρι στιγμής τα αποτέλεσματα. Τι έλεγες? Τι έλεγα? Πού έλεγες για τη μουσική? Για τη μουσική. Είναι, λοιπόν, υπάρχει αυτό που λέγεται πεϊόλα. Η πεϊόλα τι είναι? Ο DJ πώς το λένε? Ο DJ σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, η μουσική που λαμβάνει για να παίξει στο ραδιοφωνικό σταθμό, μιλάμε για μεγάλους ραδιοφωνικούς σταθμούς, όχι ανεξάρτητους, είναι συγκεκριμένα πράγματα. Είναι άκρως ενδεχόμενα τις πολυεθνικές. Οι ειδήσεις που ακούμε είναι και αυτές με πεϊόλα. Δεν είναι δονήσεις. Δεν δημιουργούν και αυτές ακόμα ένα αποτέλεσμα δονήσεων στον εγκέφαλο που... Αυτό θέλω να σου πω. Ότι η μουσική έχει γίνει αυτό το πράγμα που έχει γίνει, που έχει γίνει χάλια για συγκεκριμένους λόγους. Ακριβώς για να πέφτουν οι δονήσεις των ανθρώπων και να... Όλα αυτά που κάνουν ουσιαστικά τώρα ρίχνουν τις δονήσεις του κόσμου. Τι να πρωτοπιάσουμε. Τι να κάνει ο κόσμος για να είναι καλά? Να πάει στη φύση, να κάνει αυτό που κάνουν οι Αυστριακοί ή οι Ελβετοί που ακούνε λίγο, 10 λεπτά την ημέρα. Όχι, δηλαδή κάποιος θα του πει κλασική μουσική και θα σου πει εγώ δεν μπορώ να ακούω κλασική μουσική όλη την ημέρα. Μην ακούς όλη την ημέρα. Άκου μέσα στο τραμ 5 λεπτά, 3 λεπτά, 5 λεπτά. Άκου ένα Μότσαρτ και παρατήρησε τι θα συμβεί στη ζωή σου αν ακούς, ξέρω εγώ, ένα κομμάτι του Μότσαρτ 3 με 5 λεπτά κάθε μέρα για ένα χρόνο. Είναι ακριβώς το ίδιο όπως και γυμναστική. Δηλαδή, συνέλληνα, αγαπητέ μου αδερφέ, όπου και αν βρίσκεσαι σε όλο τον κόσμο, αν κάνεις κάθε πρωί 30 κάμψεις, στο τέλος του χρόνου θα έχεις το ίδιο κορμί? Όχι φυσικά. Αν λοιπόν κάθε πρωί ή όποια ώρα σε σε βολεύει ακούς 5-10 λεπτά, έτσι, Βιβάλντι ή κλασική μουσική, ή μουσική η οποία, εν πάση περιπτώσει, είναι τόσο instrumental, τόσο όμορφη, τόσο γαλήνια και αρμονική, που θα σε στείλει σε άλλο κόσμο. Δεν πιστεύεις ότι θα είσαι ένας άλλος άνθρωπος? Κοίταξε τον καθρέφτη μετά από ένα χρόνο και θα διαπιστώσεις ότι πραγματικά θα έχεις αλλάξει. Γιατί έχει αλλάξει η πληροφορία που δέχεται το είναι σου και αυτό βγαίνει και προς τα έξω, προς τον κόσμο. Με ηρεμία, με αγάπη, με γαλήνη. Αλλά ξέρεις τι γίνεται, Ερμόδωρε? Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ για αυτό που θα σου πω τώρα. Αντί ο κόσμος να βλέπει όχι μόνο σαν και εμάς τέτοιες εκπομπές και άλλες εκπομπές παρόμοιες, που τώρα αυτή τη στιγμή είναι ενεργοί 280 κάτι ας πούμε άνθρωποι και μας βλέπουν, ποδόσφαιρο, αν θα δεις, βλέπουν 5.000 άτομα ζωντανά, 4.000 άτομα. Και εγώ θα δω ποδόσφαιρο. Αυτοί όμως οι άνθρωποι που ασχολούνται μόνο με αυτό το πράγμα δεν έχουν αρμονία μέσα τους. Γι' αυτό και τους βλέπεις πηγαίνουν στα γήπεδα και είναι σαν τρίχρονα και πεντάχρονα, που αν τους βλέπανε, όπως λέει και ο Ace, οι πειθαρχημένοι Ασιάτες θα μας λυπόντουσαν που είμαστε σε τέτοια κατάντια. Από πού να το πιάσεις, το ξέρω. Από πού να το πιάσεις, ναι. Είναι φοβερό αυτό. Το οποίο όλο αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ σιγά, έτσι. Δηλαδή,
από την ανεξαρτησία της Ελλάδος ουσιαστικά μπήκαμε σε αυτό το τρυπάκι, χωρίς να το έχουμε πάρει καμπάρι, σιγά σιγά. Αλλά από την άλλη, έτσι, σκέψου και το άλλο το πράγμα. Αν δεν είχα, τουλάχιστον σε μένα πώς λειτουργήσε όλο αυτό το πράγμα. Αν δεν είχε γίνει η κρίση του 2008. Αν δεν είχε γίνει, δεν άκουσα. Η κρίση του 2008. Ναι. Κόβεται λίγο το σήμα σου. Δεν ξέρω αν είσαι μακριά από το ρούτερ. Είσαι μακριά από το ρούτερ. Είμαι, ναι. Αλλά δεν μπορώ να πω. Ναι. Γιατί κόβεται σύνδεσή σου συνέχεια. Μ' ακούς τώρα? Ναι. Λοιπόν, την πέρασα, ήμουνα στο Λονδίνο τότε. Εμείς φάγαμε πολύ μεγάλο bullying, να χρησιμοποιήσω την ηλίθια λέξη, τότε στο Λονδίνο. Ψυχολογικό πόλεμο. Mm-hmm. Τι κάνετε και τεμπέλτες και αυτό και σαν δεν τρέπεστε και αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Ήταν έτσι τα media, έτσι το είχαν σερβίρει. Έτσι, όπως το είχαν σερβίρει και στην ίδια την Ελλάδα. Έτσι, μαζί τα φάγαμε και τα λοιπά. Ποια φάγαμε μαζί, ρε? Έχεις φάει 35.000 ταψιά να πούμε και μαζί ότι μαζί τα φάγαμε. Τρως 35.000 ταψιά στην καρδιά σου. Το λιγότερο. Το λιγότερο. Λοιπόν, αυτό μέσα μου λειτουργήσε πολύ καταλυτικά, γιατί μέτρωγε, είχε αρχίσει να μετρώει. Μου είχε χτυπήσει τον εγωισμό, ένιωθα την αδικία, έβλεπα όλα αυτά τα πράγματα που γινόντουσαν και έλεγα, γιατί τότε δούλευα για την Google. Άλλο κεφάλαιο αυτό. Εκεί μέσα κατάλαβα πάρα πολλά πράγματα για το πώς λειτουργεί ο κόσμος. Ένα πράγμα που ουσιαστικά με έφτασε σε μια φάση στη ζωή μου που ένιωθα, είχε αρχίσει να μου βγαίνει μίσος. Έτσι. Αυτό το πράγμα και μέσα σε αυτόν τον εσωτερικό βασανισμό, το ότι γιατί λέω την αδικία, γιατί δεν την άντεχα. Και μου είχε γυρίσει. Με έστρεψε προς το να καταλάβω πολλά περισσότερα πράγματα και τελικά στην τελική να βρίσκομαι εδώ που βρίσκομαι τώρα. Συνειδητοποίηση. Ξύπνιος. Έτσι. Και να προσπαθώ να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους να βρεθούν σε αυτή τη φάση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Αυτό έχουμε ξεχάσει να κάνουμε. Να δώσει το χέρι στο δίπλα σου και να πεις, να σου πω. Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο, αλλά από την άλλη, πώς λειτουργεί τώρα αυτό? Μορφοκλασματικά παιδεία. Do you know? No. Fractals. Yeah, fractals. Τα έχω ακουστά, αλλά δεν έχω πει να τα διαβάσω γιατί είναι πολύ φευγάτα αυτά τα της φυσικής για μένα. Λοιπόν, ουσιαστικά είναι, δεν θα πας να δώσεις το χέρι σε κάποιον που είναι, ας πούμε, στον τραπεζίτη. Θα πας σε κάποιον ο οποίος βρίσκεται κοντά του ή μάλλον θα σε πλησιάσει αυτός. Έτσι. Αυτός που θα σε πλησιάσει ή εκεί που το μήκος κύματος που λέμε, όταν βρίσκεται σχετικά κοντά με τον άλλον. Κοντά με τον άλλον, ακριβώς. Να είναι σε μια μακρινή απόσταση, αλλά αυτόν που είναι σε μια μακρινή απόσταση μπορεί να του πεις, να σου πω, δες αυτό, δες εκείνο, δες το άλλο, δες το παράλληλο. Το όμοιο. Και έτσι να αρχίσει να δημιουργείται αυτό το όμοιο. Και όταν δημιουργηθεί μια συγκεκριμένη μάζα όμοιου, τότε εκεί θα αρχίσει να γίνεται η αλλαγή. Δηλαδή θέλω να πω, όλα αυτά τα πράγματα που βιώνουμε, ίσως και να γίνονται, ούτως ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα σημείο μιας κρίσιμης μάζας που θα πει, ως εδώ παιδιά. Που όταν πεις ως εδώ, τι σημαίνει? Βρισκόμαστε σε μια ναρκισσιστική σχέση. Έτσι. Δηλαδή, σε μια ναρκισσιστική σχέση, επειδή την έχω ζήσει, όχι προσωπικά, την έχω ζήσει στο κοντινό μου περιβάλλον. Τι κάνει ο ναρκισσιστής? Μειώνει το θύμα του, το κάνει να νιώθει μικρό, ότι αυτό φταίει πάντα, και όλο και περισσότερο αρχίζει και το εγκλωβίζει, του λέει ψέματα, του δημιουργεί μια ψεύτικη πραγματικότητα, έτσι. Το έχω ζήσει και εγώ, ξέρεις.
Το έχω ζήσει κι εγώ. Θυμίζει κάτι ως... Στο πετσί μου μέσα. Όσο πιο βαθιά στο κόκαλο και στο μεδούλι μπορείς να το ζήσεις και να σε κάνει με τον τρόπο του άλλου να πιστεύεις ότι εσύ κάτι έχεις λάθος. Εντάξει, εσύ είσαι 100% φυσιολογικός. Άστο. Ναι. Κάντε μια μεταφορά σε μια μεγαλύτερη κλίμακα, ας πούμε. Και καταλαβαίνεις τι έχει δημιουργηθεί ακριβώς. Οπότε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει το θύμα τι είναι? Πρώτον, να αντιληφθεί ότι είναι θύμα. Έτσι. Πολύ σημαντικό αυτό. Δεύτερον, αφού αντιληφθεί ότι είναι θύμα, να αποφασίσει ότι αναγκαστικά πρέπει να βγει από αυτή τη σχέση. Πώς θα βγει από αυτή τη σχέση? Εννοείται ότι όταν πάρει την απόφαση να βγει από αυτή τη σχέση, θα πρέπει να δημιουργηθεί, θα αλλάξει η ζωή του. Και το κατάλληλο υπόστρωμα, έτσι. Το υπόστρωμα. Γιατί άμα έχει συνηθίσει έτσι, πώς θα γίνει? Ναι. Και η κοινωνία ολόκληρη. Σου αλλάζει όλη σου η πραγματικότητα. Ξέρεις πώς? Από την άλλη. Γιατί το σκεφτόμουν προχθές. Αυτό που λες τώρα, ας πούμε, κολλάει απόλυτα με το σπήλο του Πλάτωνα. Όπου η κοινωνία, σαν αρρωστημένη μάζα που είναι, δεν δέχεται το φιλόσοφο που πηγαίνει μέσα και προσπαθεί να τους λύσει τα λυσίδες. Τελικά σκεφτόμουν προχθές και έλεγα στον εαυτό μου, ρε παγάσα. Τελικά όμως ο φιλόσοφος δεν πρέπει να είναι τόσο καλός, αλλά πρέπει να είναι λίγο αντάρτης όπως ο θετικός και να βάλει TNT, να βάλει, πώς λέγονται αυτά, εκρηκτικά στη σπηλιά, να προσπαθήσει να την κρεμίσει, ώστε να τους βγάλει έξω με τη βία. Δηλαδή, εσείς, καλές και αλυσίδες, καλή και η βόλεψη, καλό και το δηλαδή να κάνεις εθελοτυφλία, αλλά να σου πω κάτι, μου τη σπάς τόσο πολύ στα νεύρα, έχω βγει έξω, έχω δει το φως, θα κατέβω πάλι κάτω, θα βάλω TNT, θα την ανατινάξω τη σπηλιά για να σε εγκαβώσει και σένα ο ήλιος και μετά να μου πεις πώς είναι. Ναι, δηλαδή. Να σου πω κάτι. Κάπου πρέπει να πεις, τέρμα. Ναι. Δεν σε θέλω, ρε φίλε. Τελείωσε. Δεν σε θέλω σε αυτή τη σχέση. Θα υποστείς τις συνέπειες της επιλογής σου, γιατί έχεις χτίσει τη ζωή σου πάνω εκεί. Έτσι ακριβώς. Θα το πάρεις πάνω σου. Θα πεις, έκανα μαλακία που τον δέχτηκα στη ζωή μου ή την δέχτηκα στη ζωή μου. Από εκεί πέρα προχωράω. Τώρα, αν ας πούμε είχαμε λειτουργήσει ως Έλληνες, το τονίζω αυτό, με έψινο κεφαλαίο, το 2011, που είχε γυρίσει ο Γιωργάκης και μας είχε πει ότι έτσι. Και είχαμε γυρίσει και του είχαμε πει αυτό, έτσι, εκεί. Και του γυρνάγαμε την πλάτη και γελάγαμε. Και τελειώσει εκεί το θέμα, δεν θα είχαμε τραβήξει. Ναι. Ή με το δημοψήφισμα, πες πιο μετά. Και πιο μετά και πολιτικά. Δηλαδή η πολιτική βλακεία που δέρνει τους Έλληνες έχει τα αίτια της στον ψυχισμό των Έλληνων. Η πολιτική βλακεία. Γιατί έχουμε τεράστια πολιτική βλακεία. Και έχουμε και ένα άλλο κακό σαν λαός, ότι πιστεύουμε ότι είμαστε πολύ έξυπνοι, πιστεύουμε ότι είμαστε πολύ καλοί, πιστεύουμε ότι είμαστε πολύ συναισθηματικοί, αλλά τελικά δεν είμαστε. Γιατί αν πάμε να δούμε πόσοι έξυπνοι λαοί υπάρχουν πλέον, πιο από μας, πιο συναισθηματικοί, Τουρκία, πιο πειθαρχημένοι, Κινέζοι και Ιαπωνέζοι, πιο οικονόμοι, Γερμανοί, πιο, βλέπουμε τελικά ότι μας έχουν φάει στη στροφή όλοι και ότι εμείς έχουμε μείνει μόνο με το πένεμα. Με το πένεμα δεν θα ξαναφτιάξει Παρθενώνες. Με το πένεμα καλός είμαι. Φτιάξε όμως κάτι. Να σε δω να το αναγύρεις το Παρθενώνα στη Δράμα που έχει δεν θέλουν, παιδί μου. Τόνους μάρμαρο, τόνους Ερμόδωρε. Κατάγομαι από τη Δράμα, γι' αυτό το λέω. Τόνους μάρμαρο, τόνους. Για τζάμπα είναι, για πέταμα, για πούλημα είναι. Πώς να σου το πω? Γιατί ο ναρκισσιστής που έχει τη σχέση μαζί του θα σου γυρίσει και θα σου πει ποτέ, αφού μπορείς να φτιάξεις, να κάνεις αναστήλωση στον Παρθενώνα, γιατί δεν τον κάνεις? Όχι. Όχι. Αυτά ήταν. Έτσι. Δεν πρόκειται. Λέει ένας φίλος πιο κάτω, συγγνώμη που σε κόπτω, Γιάννη, για ρώτησε τον φίλο αν ξέρει για το όργανο Waterphone. Waterphone. Ήχο. Waterphone. Όχι, δεν το ξέρω. Το γράφει ο Έλληνας αυτό. Όχι. Δεν το ξέρω. Όχι, έτσι. Ωραία. Μία ακόμα ερώτηση θέλω να σου κάνω. Η επαφή σου με την αρχαία Ελλάδα ποια ήταν? Και την κράτησα την ερώτηση για πολύ προς το τέλος. Ποια ήταν η πρώτη φορά που ήρθες σε επαφή με την Ελλάδα και τον πολιτισμό της? Και αναφέραμε φυσικά στην κλασική Ελλάδα, έτσι, τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Πότε ήταν
άνοιξαν τα μάτια σου και είδες ότι υπάρχει αυτό το πράγμα, ας πούμε? Υπήρχε ο κλασικός ελληνικός πολιτισμός. Οκ, πάντα υποβόσκει, πάντα είναι μέσα στο υποσυνείδητό μας αυτό. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, ηλικιακά, θυμάμαι ότι έγινε γύρω στα 16 με 17. Έτσι, τότε ξεκίνησε, ας πούμε, η πρώτη μου επαφή με την... όπου ξύπνησα πραγματικά. Έχασα. Ναι, τώρα ναι. Για πες. Εγώ θυμάμαι πιτσιρίκι να διαβάζω κάτι μυθολογίες, κάτι Ηρακλείδες, κάτι τέτοια, αλλά αυτό ήταν τότε, το οποίο μου είχε εντυπωθεί και θυμάμαι πόσο μου φαινόταν περίεργο. Απ' τη μία ο Ηρακλής, ας πούμε, και απ' την άλλη η παλαιά διαχείριση και τα λοιπά. Αυτό που έλεγα ότι... Καλώς την έχουνε, δικιά τους είναι, να τη χαίρονται την παλαιά. Παιδί μου φαινόταν πολύ διαφορετικά, δεν ξέρω, με μπέρδευαν. Ναι. Είναι μπερδεμένος ο Έλληνας γενικότερα. Είναι πολύ μπερδεμένος. Πάρα πολύ μπερδεμένος. Πάρα πολύ. Πολλές φορές χρησιμοποιώ μια πολύ ωραία μεταφορά. Πώς το λένε? Παρομοίωση. Παρομοίωση. Πες ότι είναι ένας μποξέρ. Ο οποίος είναι φοβερός μποξέρ. Και ξαφνικά βγαίνει νοκάουτ και ξυπνάει σε ένα νοσοκομείο. Ξυπνάει μέσα σε ένα νοσοκομείο και να πάνε οι γιατροί, αυτό και τα λοιπά. Πώς είσαι και τα λοιπά. Σε όλο το διάστημα που είναι νοκάουτ, οι γιατροί, η οικογένειά του και τα λοιπά, όλοι γύρω, του έχουν φάει την περιουσία. Αυτό δεν ξέρει τίποτα. Και αρχίζουν και του λένε παραμύθια για το τι είναι και τα λοιπά. Και αυτός, εκεί που είναι στο κρεβάτι του πόνου, ας πούμε, και προσπαθεί να θυμηθεί τι γίνεται, αρχίζει και έχει ένα λαμπές ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάτι τους κάνει ένα λαμπές, θυμάται κάτι αυτό, θυμάται κάτι από κάτι ρί που πάλευε αυτό και αρχίζει και ξυπνάει και συνειδητοποιεί ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως μου τα λένε. Σε μια τέτοια φάση βρισκόμαστε. Και χρέος, πιστεύω εγώ, άλλωστε και ο δεσμότης που σπάει τις αληθείς σύντες του γυρνάει πίσω, έτσι, στο σπήλαιο. Είναι χρέος του καθενός μας να κάνει αυτή την προσπάθεια. Να πει στον παραδίπλα του ότι κοίταξε αυτό, κοίταξε το άλλο, που έχει αρχίσει να γίνεται. Δηλαδή όλη αυτή η φάση με τις φρικτορίες, τα κανάλια, υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια πλέον, έτσι. Πάρα πολλά. Δηλαδή, εγώ βάζω πάντα το ναυσίνο. Πάντα. Ναυσίνος, φρικτορίες. Τρομερή ποιότητα. Το παιδί είναι σε άλλο επίπεδο. Άλλο επίπεδο. Ακριβώς. Όλοι αυτοί που ανέφερες. Το άλλο, η στοική φιλοσοφία, αυτός είναι ένα παιδί στην Αμερική. Κουλιζάκι που μου είχε αναφέρει και η Αρετή για την Κουλιζάκι. Έχουμε τόσο πολύ κόσμο. Έχουμε πολύ κόσμο και γίνεται δουλειά. Και έχει αρχίσει και ο Χαραλαμπίδης μας έλεγε ότι πριν από μερικά χρόνια, ας πούμε. Μπράβο και ο Χαραλαμπίδης. Βάραγε μπήγες στα μαθήματα. Κατάλαβες, δεν είχε μάθει. Δες τον τώρα όμως, δηλαδή είδες η τεχνολογία και η τεχνολογία πόσο πολύ βοηθάει. Το βοηθάει. YouTube, όχι εδώ και εκεί. Ακριβώς. Βοηθάει και πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε. Εννοείται. Δηλαδή είναι μια δύναμη την οποία πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και αυτό το πράγμα μας έχει φέρει σε αυτό το σημείο. Τώρα να έχουμε αυτή την επικοινωνία, εμείς οι δύο, και να μας παρακολουθούν άλλο 300 άτομα. Ναι. Και ο Mythologist, ο οποίος τον αναφέρει τώρα η Λιάννα, και φυσικά είναι πάρα πολλοί άλλοι, αλλά ο Mythologist τι έκανε? Έκανε προσιτή, να είσαι καλά Παναγιώτη, για την κίνηση που έκανες. Ο Mythologist έκανε την αρχαία Ελλάδα και τη μυθολογία προσιτή στο κοινό με απλά ελληνικά και την παρουσίασε τόσο όμορφα, τόσο ωραία, που πάρα πολλοί κόσμος ήρθε ξανά σε επαφή με όχι με το Δωδεκάθεο, με τη μυθολογία. Ναι, με τη μυθολογία. Δηλαδή, αγνοεί εντελώς τους αποσυμβολισμούς. Δεν τον ενδιαφέρουν. Ναι, γιατί πηγαίνει βάσει της γραμμής, ρε παιδί μου, έτσι. Δεν θα ασχοληθεί με αυτό, γιατί μάλλον ξέρει ότι
θα μπω σε άλλα νερά. Δεν πάει εκεί, ναι. Ίσως να είναι και... Ναι. Ξέρεις τι, εγώ λέω ότι ας είναι ένα πρώτο βήμα για να μπορέσει ο άνθρωπος να κάνει ένα άλμα, έτσι, γιατί και εγώ ξεκίνησα με καλογεράκι. Που ο Καλογεράκης έλεγε ότι εγώ χωρίς ίντερνετ μιλάω με τους Ολύμπιους. Εγώ έτσι ξεκίνησα. Και εγώ ξεκίνησα λίγο κάπως. Και με κεραμιδά, αλλά μετά ήρθε ο Δαυλός και με προσγείωσε μετά από 2 χρόνια. Ούτε 1 χρόνο μετά. Ήρθε ο Δαυλός, ο Λάμπρου, και με έστρωσε χαρακτήρα. Ο Μαυρομάτης, ο Λάμπρου και ο Λάζαρης και πάρα πολλοί άλλοι που αρθογραφούσαν στο Δαυλό, πολύ σκληροί αρθογράφοι, άνθρωποι οι οποίοι ήταν προσγειωμένοι και λέγανε τα πράγματα με το όνομά τους. Οπότε εγώ εκεί ξύπνησα. Αν και έτσι, ξεκίνησα όμως με φαντασία, με καλογεράκι και με κεραμιδά, οι οποίοι άνθρωποι λέγανε πράγματα τα οποία λες, έτσι. Είναι αυτό η ελληνική αντίληψη και κοσμοθέαση. Είναι τόσο διαφορετική από αυτό που θεωρούμε πραγματικότητα σήμερα, που είναι ανατρεπτική για αυτό το πράγμα που λέμε πολιτισμό. Ναι. Αν είσαι πραγματικός Έλληνας στις μέρες μας, δεν θα πω αναρχικός, γιατί δεν είσαι αναρχικός με την έννοια του αναρχικού, γιατί ο Έλληνας έχει αρχή. Έτσι, ναι. Βασίζεται στην αρχή. Ναι. Αλλά βασίζεται στην αρετή. Αρετή και καταναλισμός. Δεν πάνε μαζί. Καπιταλισμός που είναι τα θηρία που τρώει ο ένας τον άλλο, δεν πάει μαζί. Όχι, δεν πάνε μαζί. Γι' αυτό και πάρα πολλοί ζητάνε να υπάρξει κάποια αλλαγή κάποια στιγμή στο κοινωνικό το σύστημα, αλλά στο 2024 θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις και λίγο από αρχαία Ελλάδα και λίγο από τον σύγχρονο κόσμο και να δημιουργήσεις κάτι καινούριο. Εκτός αν βρεθεί ένας Έλληνας τεχνοκράτης πολύ δυνατός μεγέθους Elon Musk και το κάνει. Καλός όμως να μην είναι σαλταρισμένος. Ενώ το μέγεθος εννοώ σε αυτό εδώ, έτσι, να έχει όραμα. Γιατί μόνο έτσι μπορείς να το κάνεις. Με χρήματα, με όραμα, με μόρφωση, με παιδεία, όλα αυτά. Λοιπόν, πρωτίστως, είναι το να αλλάξουμε μυαλά εμείς οι ίδιοι. Ναι. Γι' αυτό και λέμε ότι πρέπει κάποια στιγμή να γεμίσουν οι βιβλιοθήκες ξανά, να γεμίσουν οι βιβλιοθήκες, μπας και έχει και έξω στον δρόμο λίγο ησυχία. Και δεν έχει και τόση βαβούρα. Πρέπει να θυμηθούμε ότι είμαστε αυτός ο μποξέρ. Αυτό πρέπει να θυμηθούμε. Έτσι ακριβώς. Που του φάγαν την περιουσία. Λοιπόν, θα σε κρατήσω γιατί έχω και άλλες σημειώσεις, τις οποίες θα τις κάνουμε σε άλλη εκπομπή. Είμαστε ήδη στην αέρα 1,5 ώρα. Νομίζω ότι ο κόσμος πήρε αυτό που ήθελε από σένα, Ερμόδωρε. Πήρε πληροφορίες τις οποίες τις είχε ανάγκη, τις οποίες δεν μπορώ εγώ μόνος μου να τις μεταφέρω. Εσύ τα μεταφέρεις τα πράγματα με έναν δικό σου ξεχωριστό τρόπο και νομίζω ότι ο κόσμος... Ο καθένας κάνει διαφορετική... Ναι, ο καθένας... Ακριβώς. Έχει μια διαφορετική οπτική γωνία. Ακριβώς. Σε κρατάω για επόμενο βίντεο ελληνική γλώσσα, μουσική και αρχαία Ελλάδα, μουσική και αρχαίοι Έλληνες. Αυτά τα δύο ειδικά και εννοείται το τρίτο που θα πρέπει να είσαι εσύ οπωσδήποτε είναι τα αδελφικά τα παραγγέλματα. Δεν μπορώ να σε λέω μόνο με τις καρτούλες στο Facebook που βγαίνεις και ετικατάς με αυτό το τσακπίνικο το βλέμμα και είσαι έτσι. Εντάξει. Αμέ. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ όλους τους συνδρομητές, όλους τους φίλους του Ερμόδωρου φυσικά που μπήκαν στη σημερινή εκπομπή. Δεν το συζητάμε ότι ευχαριστούμε και εσένα που ήσουν στην παρέα μας και φυσικά όταν και όποτε μπορέσει και βρεις χρόνο να σε ξαναβρούμε. Αμέ. Και από εκεί και πέρα να πω στους φίλους του καναλιού και εμείς το ίδιο να πω στους φίλους του καναλιού ένα like για μένα, για τον Ερμόδωρο, για την εκπομπή σαν σύνολο. Μπήκε και η Ερδή Μπουρνά και γράφει «Χαίρε Ερμόδωρε, χαίρε θετικέ». Το σχόλιο της είναι λίγο πιο πάνω. Γεια σου φιλενάδα. Εντάξει, και φυσικά ευχαριστούμε και όλους εσάς που γράφατε στο live chat στην ζωντανή συζήτηση. Αυτά από μένα, Ερμόδωρε, θα σε ξαναδούμε σε επόμενες εκπομπές. Καλό βράδυ σε όλους. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ, να είσαι καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ και στην Αυστρία. Γεια σας παιδιά. Ευχαριστούμε. Και εγώ, γεια.